Καταρχήν αισθάνομαι την ανάγκη να σας ευχαριστήσω για την παρουσίαση, την παρουσίαση αυτή στην εκδήλωσή μας. Επίσης, ξεχωριστά να ευχαριστήσω τους συντελεστές και όσους βοήθησαν για την πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης. Ξεχωριστά θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω τον αγαπητό μας Θέος Νομάρχη, κύριο Βασίλη Πλακατσούλα και τον κύριο Αριστομένη Σικελάκη, καθώς και τον κύριο Στέφανο Ντόβο. Αρχίζοντας τον σύντομο αυτό χαιρετισμό και την ομιλία μου, θέλω να τονίσω πως τα ολοκαυτώματα και οι ηρωικές πράξεις δεν είναι γεγονότα της συγκεκριμένης ιστορικής στιγμής που συντελούνται και τερματίζονται μόλις σβήσουν τα αποκαΐδια και οι εκτελέσεις, δεν τελειώνουν με την χαριστική βολή. Αντίθετα, παραμένουν φωτεινά ορόσημα στο διάβα των χρόνων και σηματοδοτούν για τις επόμενες γενιές τη στράτα του χρέους και της τιμής, έτσι ώστε να μην υπάρξουν ξανά στο μέλλον ολοκαυτώματα. Η μνήμη της ιστορίας τρέφει τους λαούς και τους διατηρεί στη ζωή. Οι λαοί που έχουν χάσει την ιστορική μνήμη τους εκφυλίζονται και πεθαίνουν. Ας γυρίσουμε λοιπόν, όσο και αν είναι δύσκολο, στον καθένα μας 70 χρόνια πίσω. Όσο όμως και αν διανθίσω το λόγο μου, όσο και αν προσπαθήσω, δεν μπορώ νομίζω να αποδώσω την πραγματικότητα, γιατί οι μεν παλιοί που βρίσκονται αρκετοί στην αίθουσα αυτή ενθυμούνται τα γεγονότα αφού τα έζησαν. Οι δε νέοι της γενιάς εκείνης έχουν ολοζώντανες τις εικόνες μπροστά τους, μιας και έχουν αποτυπωθεί μέσα τους και δεν είναι εύκολο να τις ξεχάσουν. Σε εμάς που ακούσαμε και διαβάσαμε για το 1943, είναι πιο δύσκολο να παρουσιάσουμε εκείνες τις στιγμές. Επιτρέψτε μου όμως να δανειστώ τα λόγια του δάσκαλου μου, του Χρήστου του Τζόμπα, του λογοτέχνη και ιστορικού, στο χρονικό της Δοβράς αναφέρει. Ήταν προχωρημένη νύχτα, όταν χτύπησαν οι καπάνες, φάλαγγες αυτοκινήτων ξεφόρτωναν στρατιώτες σε πολλά σημεία κάτω από το χωριό. Η αντίστασή μας θα ήταν πια σκέτη αυτοκτονία. Έπρεπε να φύγουμε. Φορτώσαμε το γομάρι μας, ρούχα και αλεύρι, κλειδαμπαρώσαμε τα σπίτια και πήραμε το δρόμο της προσφυγιάς. Και συνεχίζει, την επόμενη μέρα, είδαμε τους καπνούς να ανεβαίνουν πάνω από το ψηλό βουνό που έκρυβε τα χωριά μας. Μας έκαιγαν. Τι θα γινόμασταν, χωρίς σπίτι μέσα στο χαλασμό του κόσμου, τρυπώσαμε σε σπηλιές, σε χαράδρες και τις γεμίσαμε βόγκους και μυρολόγια. Και αυτές με τη σειρά τους μας γέμισαν ψήλους και τσιμπούρια, γιατί εκεί ήταν μαντριά γυριών. Κάπως έτσι διαδραματίστηκαν τα γεγονότα σε όλα τα χωριά του Ζαγορείου, με τις μεγαλύτερες καταστροφές και με παιδί στη Λόγχη, στο Γρεβενίτη, όπου σήμερα βρισκόμαστε. Όπως είπα και χθες, η γερμανική θηριωδία άφησε πίσω της στο Ζαγόρι 171 νεκρούς, 1678 καμένα σπίτια, 7 εκκλησίες, 1 εξοπλίσι, 1 μοναστήρι, 16 σχολεία. Τέλος, για τα μαρτυρικά χωριά και την καταβολή των γερμανικών πολεμικών επανορθώσεων στην Ελλάδα, οι έξυπνοι ομιλητές μας θα μας μιλήσουν διεξοδικά. Ο Δήμος μας παρακολουθεί από κοντά τα γεγονότα και βρίσκεται σε εγρήγορση. Αιωνία η μνήμη σε όλους αυτούς που πάνω απ' όλα και πέρα απ' όλα θυσίασαν τη ζωή τους για τη λευτεριά και για μας. Σας ευχαριστώ. Με τον όρο μαρτυρικά χαρακτηρίζονται τα χωριά της χώρας μας, τα οποία έχουν υποστεί μεγάλες καταστροφές από ξένους εισβολείς ή κατακτητές σε περιόδους πολεμικών συγκρούσεων. Ο χαρακτηρισμός αυτός γίνεται επίσημα με προεδρικό διάταγμα και αφορά κυρίως οικισμούς που έχουν υποστεί καταστροφές στην περίοδο της κατοχής 1941-1944 από τη θηριώδη μανία των Γερμανών Ναζί. Ο κατάλογος των αναγνωρισμένων από την ελληνική πολιτεία μαρτυρικών πόλεων και χωριών είναι πολύ μεγάλος. Πολλά είναι και τα χωριά του Ζαγοριού μας τα οποία έχουν καταστραφεί και θα γίνουν ακόμη περισσότερα τα αναγνωρισμένα μετά την πρόταση που. Μετά την πρόταση που έχει υποβληθεί μετά από συζήτηση που έγινε το 2011 στο Δημοτικό Συμβούλιο Ζαγορείου. Υπάρχει πρόταση να αυξηθεί η αναγνώριση μαρτυρικών χωριών στο Ζαγόριο. Όμως, καταλληλότερος ομιλητής
Για το θέμα αυτό δεν νομίζω να υπάρχει από τον κύριο Βασίλη Μπρακατσούλα, ο οποίος μας τιμά με την παρουσία του και είναι ιδιαίτερη χαρά όλων μας που τον έχουμε μαζί μας και σήμερα. Τον κύριο Μπρακατσούλα τον θυμάμαι από τότε που ήταν νομάρχης να κάνει ομιλίες εκτός των θεμάτων που αφορούσαν την νομαρχία και στο ελεύθερο ανοιχτό πανεπιστήμιο που λειτουργούσε τότε, και θα μου μείνει ανεξίτηλα στη μνήμη μου χαραγμένη μια πολύ όμορφη βραδιά όταν απήγγειλε η πίεση της Μαρίας Πολυδόρη. Έτσι δεν είναι, κύριε Μάρχα? Έτσι. Αγαπητοί μου φίλοι γεννιώτες και γεννιώτισσες, βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητα του Προέδρου της Πανελλήνιας Οργάνωσης Αγωνιστών Εθνικής Αντίστασης και του μέρους του Εθνικού Συμβουλίου Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών. Βρίσκομαι εδώ για να συμμετάσχω με συγκίνηση και δέος την τιμή που αποδίδουμε στους νεκρούς αυτού του χωριού. Δεν είναι τυχαία τα περιστατικά που συνέβησαν. Έχουν μια αλληλουχία και μια αιτιολογική συγγραφή. Το 1940 η Ευρώπη ολόκληρη γονατούσε κάτω από τα σκληρά πλήγματα του Χίτλερ. Έπεσαν κρατεές δυνάμεις και ηγέτητες χώρες. Η Γαλλία την αλώνιζε η 7η μεραρχία του Ρόμελ και τα τάγκς του Μπουντέλια. Εκενώναν τη Λουκέρκη και μάζευαν οι Εγγλέζοι τα υπόλοιπα όπλα τους για να αμυνθούν στην Αγγλία, μέσα στο έδαφος της Αγγλίας. Και μόνο η Ελλάδα τότε, το 1940, όρθωσε το όνασμά της σε αυτά τα βουνά τα υπερνικά και τα αλβανικά και είπε το όχι, το πρώτο και μεγάλο όχι και νικηφόρο όχι στο φασισμό. Και όταν αργότερα κατέκλυσε τη χώρα μας ο ναζισμός, οι σιδερόφρονες ορδές του Χίτλερ, ο λαός ο ελληνικός, όλοι οι νέοι άνθρωποι τότε όρθωσαν το αναστημά τους και δημιούργησαν ένα τείχος αντίστασης, την οποία την εννοώ την αντίσταση υπό την ενιαία μορφή, με οποιοσδήποτε ιδεολογικές ή άλλες αποχρώσεις. Οι άνθρωποι ως Ελληνές πρόταξαν τα στήθη τους και έδωσαν σκληρές και γενναίες μάχες. Και ήταν η πρώτη νίκη αυτή στον ορίζοντα της εποχής εκείνης. Και όχι μόνο αυτό, αλλά οργάνωσαν την αντίσταση και στις πόλεις. Η Ελλάδα δεν έστειλε ούτε έναν φαντάρο στην Ρωσία, ενώ πήγαν εκατομμύρια άλλοι από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Η Ελλάδα δεν έστειλε ούτε έναν εργάτη στη Γερμανία, αλλά πήγαν εκατομμύρια και από τη Γαλλία και από άλλες χώρες. Η Ελλάδα αντέστη ως ενιαίος άνθρωπος στην επέκταση της βουλγαρικής κατοχής στα ενότερα. Και αν σεμνύνονται ή επέρονται οι ξένοι ή οι Άγγλοι ότι έχουν τη συνοικία Κόβεντρη, η οποία λαιλατήθηκε πλήρως από τα γερμανικά στούκας, ή οι Γάλλοι γιατί καταστράφηκε το Οραντζούρ, ή οι Τσέχοι γιατί το Λίτιτσε ισοπεδώθηκε εξαιτίας της δολοφονίας του Χάιντριχ, η Ελλάδα έχει πάρα πολλά ολοκαυτώματα. Από τη Δράμα στο Χορτιάτι, στο Μεσόβουνο, στις Ριγκιάδες, στην Μοσοτίτσα, στο Κομμένο, αλλά και κάτω, στα Καλάβρητα, στο Διάνο, στην Κρήτη, στην Κάρδαμο. Από τότε που έγινε η επιχείρηση των Γερμανών με επικεφαλής το στρατηγό Φον Στούντερ να καταλάβουν την Κρήτη, το σώμα του Χίτλερ εξαφανίστηκε, διότι 5.000 σκότωσαν οι κριτικοί με τα όπλα, με τα πρωτόγωνα όπλα και όλοι οι άλλοι πολίτες και όλοι οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι πολέμησαν οι Έλληνες. Είναι λοιπόν αυτή η τιμή που ανήκει στους νεκρούς μας, είναι η συνέχεια όλου αυτού του πλαισίου της αγωνιστικότητας του Έλληνα, της αγωνιστικότητας της γενιάς εκείνης, που εμείς οι παλιότεροι τα ζήσαμε έντονα και τα υποστήκαμε. Βέβαια,
οπωσδήποτε υπήρξαν συνέπειες αιματηρές στον τόπο μας. Χθες παρακολουθήσαμε το ξετύλιγμα της αναφοράς του ολοκαυτώματος του Ζαγορείου με όλα τα χωριά, με τα θύματα και με τα σπίτια που έπεσαν. Αλλά και όλη η Ελλάδα είναι ένα παραλάλωμα. Ο Γιώργα είπε ο Δημήτρης Βατζαρόπουλος, έχουμε σε ποσοστό, το μεγαλύτερο ποσοστό θανάτων εξαιτίας του πολέμου. Και έρχεται μετά η Σοβιετική Ένωση και η τότε Σοβιετική Ένωση και η Πολωνία. Και έχουμε επίσης πάρα πολλές καταστροφές και βιώσεις και αρπαγές από τον πλούτο μας. Το είπα και χθες στους Ασπραγγέλους, το λέω και τώρα. Μάτωσε η καρδιά μου και έκλαψα όταν είδα τα αρχαιολογικά ρήματα στο Βερολίνο σε μια πρόσφατη συνάντηση που είχαμε τους αντιστασιακούς με την ΦΥΡ, με την Fédération Internationale de Résistance, να είναι τα αντικείμενά μας, της ιστορίας μας, της ψυχής μας, να είναι ελαττημένα και τοποθετημένα στα Αρχαιολογικό Μουσείο του Βερολίνου. Και παρακολουθήσαμε επίσης όλο αυτό το σύνολο της βίωσης, της λαιλασίας του Ζαγορείου και μας γέμισε πλημμύρισε η ψυχή μας από έκσταση, από αναστοχασμό, από μια αηδία, από ένα μίσος θα έλεγα κανένας για τους ανθρώπους αυτούς που τόσο επιβλήθηκαν και τόσο γελιάτισαν την πατρίδα μας. Παρόλα ότι ο δικός μας πολιτισμός είναι πολιτισμός αγάπης και είναι πολιτισμός αλληλεγγύης, δημοκρατίας, διότι αυτός ο τόπος, η Ελλάδα, από εδώ ξεκίνησε η σκέψη του ανθρώπου. Όταν οι Έλληνες, όταν περπατούσε ο Σωκράτης στον Ηλισσό ή ο Πλάτωνας, εκείνοι οι Ευρωπαίοι και οι Γερμανοί φορούσαν ως πανοφόρια τα τραγιά, τα δέρματα και αργότερα και μετέπειτα ο Πάπας ο Ουρβανός εξαπέλυσε τα στήθη των σταυροφόρων και έλεγε «Ιδού ο πλούτος, άμα θέλετε να προτίσετε». Ουδού, είναι η πόλη, είναι η Κωνσταντινούπολη, είναι η Άγιοι Τόποι. Και συνέχισαν δυστυχώς αυτή την κάκο μεταχείριση του τόπου μας. Εμείς αντισταθήκαμε και αντισταθήκαμε γενναίως σαν Έλληνες. Αυτό ήταν το χρέο μας και αυτό είναι η φωνή του πολιτισμού μας και της αγάπης μας για τον άνθρωπο, για το δίκαιο, για τη δικαιοσύνη, για την ηθική τάξη. Βεβαίως και σήμερα υποφέρουν πάλι με αυτούς. Και είναι οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι με κομπορημοσύνη και με άμεση έκφραση μιλάνε εναντίον μας ή και παλιότερα και τώρα. Αλλά εμείς θα αντέξουμε. Θα αντέξουμε και τούτη τη δοκιμασία. Και θα αντέξουμε με ενότητα ψυχής και ενότητα σκοπών. Θελητό να μας διαχωρίζουν απόψεις και σκέψεις και διαφορές. Άλλωστε ο διάλογος άνθησε σε αυτόν τον τόπο αρκεί να είναι γόνιμος και αρκεί να είναι προς την κατεύθυνση. Άρα θα αντέξουμε και οπωσδήποτε θα έρθουν οι καλύτερες μέρες. Δεν θα παραιτηθούμε ποτέ όμως από τις αποζημιώσεις, τις οφειλές που τις διεκδικούμε για ηθικούς, πολιτικούς, οικονομικούς και άλλους λόγους. Δεν θα παραιτηθούμε γιατί είμαστε υπερασπιστές της δικαιοσύνης. Να φανταστείτε ότι ακόμα και ο Χίτλερ το δάνειο το οποίο υποχρέωσε να δώσει η Ελλάδα τότε, η οποία συντηρούσε άκουσον και το στρατό του Ρόμεν και πέθαναν οι Έλληνες από την πείνα, ο ίδιος ο Χίτλερ έδωσε 2 δόσεις από το δάνειο. Και η σημερινή Γερμανία, η οποία πλουτίζει σε βάρος μας ως καταναλωτές, δεν δέχεται να πληρώσει το δάνειο και τους αρχαιολογικούς θησαυρούς να επιστρέψει, που το δάνειο με τους μετριότερους υπολογισμούς σήμερα συμποσούνται πάρα από 154 δις χωρίς τους τόπους.
σύμφωνα με την αξία της εποχής εκείνης των δολαρίων. Φίλες και φίλοι, δεν νομίζω ότι δικαιούμαι περισσότερο να σας κουράζω. Έχω την αίσθηση ότι εμείς οι παλιότεροι που σιγά σιγά μπαίνουμε, εισερχόμαστε στο χειμώνα της ηλικίας μας, να συμβουλεύσουμε σε εσάς τους νεότερους, όσοι είστε νεότεροι και είστε πολλοί, ίσως όλοι εδώ μέσα, από τον ομιλητή, σας πειρά αυτή τη στιγμή, να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα με ομοψυχία, με εθνική υπερηφάνεια, με αξιοπρέπεια και χωρίς να έχουμε οποιοδήποτε αίσθημα μίσους ή εκδίκησης. Δεν εκδικούμεθα, διεκδικούμε αυτά τα οποία πρέπει να καταθέσουμε για τις ζημιές, για τις θυσίες τις οποίες υπέστη ο ελληνικός λαός. Με αυτές τις σκέψεις, και με συγχωρείτε αν μακρηγόρησα, θέλω να καταθέσω ως αίσθημα ψυχής, αίσθηση ψυχής, αυτή την ωραία εικόνα και την ωραία ευκαιρία που μου δώσατε να με ακούσετε πριν από 30 χρόνια που είχατε πάρει την ευκαιρία να έχουμε συναλλαγή και αγάπη μεταξύ μας. Σας καταθέτω την αγάπη μου, την στήριξή μου, σας καταθέτω το σεβασμό και οπωσδήποτε την οποιαδήποτε υποστήριξη η οποία έχει ανάγκη ο τόπος. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μπρακατσούλα. Παρακαλώ τον κύριο Αριστομένη Σεγγελάκη. Είναι εξαιρετικός επιστήμονας και άριστος γνώστης του θέματος που θα αναπτύξει και είναι μέλος του Συμβουλίου Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια, κύριε Δόβα. Και πραγματικά είναι τιμή για μένα να ακούω αυτά τους επένδους από έναν αγαπητή δημοσιογράφο και διανοούμενο της Υπήρου με πανελλήνια την ομιλία. Περισσότερο όμως ευχαριστώ τον Δήμο Ζαγορείου, τον Δήμαρχο, τον κύριο Παπαναστασίου, τον κύριο Χατζαρόπουλο και όλους εσάς, τους δημοτικούς συμβούλους αλλά και τους πολίτες του Δήμου, που χθες και σήμερα οργανώνετε δύο εξαιρετικές εκδηλώσεις που είναι πραγματικά απόδοση τιμής στη μνήμη των θυμάτων της ναζιστικής στηριωδίας στο Ζαγόρι, που αν ήταν σήμερα μεταξύ μας οι φίλοι, γονείς, θείοι και συγγενείς μας, αν ήταν εδώ, θα νιώθανε υπερήφανοι για τα παιδιά και τα εγγόνια τους, θα νιώθανε ότι η θυσία αυτή δεν πήγε χαμένη, αλλά ότι 70 χρόνια μετά το Ζαγόρι είναι εδώ, αποδίδει τιμή, αλλά δεν περιορίζεται απλώς σε μία τελετουργία άνευ νοήματος, θέτει και τα σύγχρονα αιτήματα που βοηθούν τη μνήμη να επικρατήσει της λύθης, που είναι το ζήτημα της διεκδίκησης των οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Θα προσπαθήσω με τη σειρά μου να φωτίσω κάποια από τα σημεία του ζητήματος που έθεσε πάρα πολύ με μεγάλη αναλυτική ικανότητα και αφηγηματική ικανότητα, αφηγηματικό πλούτο, ο αγαπητός Βασίλης Μπρακατσούλας. Λίγοι λαοί της Ευρώπης υπέφεραν από τη γερμανική κατοχή όσο οι Έλληνες. Όμως οι Έλληνες ήταν οι πρώτοι που μετά το τέλος της ναζιστικής βαρβαρότητας έτειναν χείρα φιλία προς τους Γερμανούς. Φιλίας προς τους Γερμανούς. Τα λόγια αυτά δεν ανήκουν σε Έλληνα, αλλά σε Γερμανό, τον ανταποκριτή της εφημερίδας Frankfurter Rundschau στην Αθήνα, Gerd Heller. Και συνεχίζει. Δίστομο, Καλάβρητα και Σαριανή, όπως και να ονομάζονται οι διάφοροι τόποι, ο Γερμανός πολίτης, όταν επισκέφτεται αυτά τα μνημεία της ναζιστικής στηριωδίας, αισθάνεται ντροπή μπροστά στη συμπληρωματική διάθεση των Ελλήνων.
Αυτό θα πρέπει να αναλογίζεται όποιος προσπαθεί, χρησιμοποιώντας νομικά προσχήματα, να θεωρήσει το θέμα οριστικά λήξανο. Την αυγή της 14ης Σεπτεμβρίου, ανήμερα της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού, τα γερμανικά στρατεύματα εισέβαλαν στα χωριά της επαρχίας Βιάνου, στα χωριά μας, σκοτώνοντας αδιακρίτως οποιονδήποτε έβρισκαν μπροστά τους. Η διαταγή άλλωστε του Γερμανού διοικητή του Ηρακλείου, στρατηγού Μίλλερ, ήταν πολύ σκληρή. Καταστρέψατε την επαρχία Βιάνου. Εκτελέσατε πάρα αυτά, χωρίς διαδικασία, τους άρενες που είναι πάνω από 16 ετών, καθώς και όλους όσοι συλλαμβάνονται στην Ύπαιθρο, ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας. Από τις 14 έως τις 16 Σεπτεμβρίου του 1943, 401 άνθρωποι δολοφονήθηκαν στην επαρχία Βιάνου, στο δεύτερο μεγαλύτερο ολοκαύτωμα της χώρας. Μόνο από τον Αμυρά, το χωριό μου, δολοφόνησαν 117 συγχωριανούς μας. Ανάμεσά τους και ο παππούς μου Αριστομένης, οι τρεις αδελφοί του Παύλος, Ιωάννης και Ματθαίος και ο πατέρας του Νικόλαος, συνολικά 5 άτομα από το ίδιο σπίτι. 2 ακόμα αδέλφια του παππού μου στήθηκαν στο εκτελεστικό απόσπασμα, αλλά επέζησαν. Από την ευρύτερη οικογένεια μετράμε πολύ περισσότερους νεκρούς. Είναι το χαρακτηριστικό το απόσπασμα από την έκθεση της Κεντρικής Επιτροπής Διαπίστωσης Ομοτήτων εν Κρήτη, τον Νίκου Καζατζάκη, Ιωάννη Κακριδή, Ιωάννη Καλιτσουνάκη και Κώστα Κουντουλάκη. Η Επιτροπή δεν θα λησμονήσει ποτέ το σπαρακτικό θέαμα που αντίκρισε καθώς έφτανε στον Αμυρά, για να διαπιστώσει τα ανωτέρω εκτεθέντα. Επί του τόπου της εκτελέσεως έβρε συγκεντρωμένας περί τα 300 γυναίκας, μελανιφορούσας μετά τον τέκνοντον, θρηνούσας, κοπτωμένας και μηνορογούσας. Την επομένη το πρωί, επί του τόπου της εκτελέσεως, εντελέστη επί μνημόσυνος δέσης, τη σπαρακτικότητα της οποίας αμυδρός μόνο δύναται να αποδώσουν ληφθήσεις φωτογραφίες. Και αυτό είναι απόσπασμα από την έκθεση, από την αυτοψία που έκαναν οι 4 διακεκριμένοι διανοούμενοι ιστορικοί και επιστήμονες, 1,5 χρόνο μετά την σφαγή στη Βιάνου. Ο απολογισμός της βαρβαρότητας των Ναζί είναι φρικιαστικός. Συνολικά στη χώρα μας είχαμε 90 ολοκαυτώματα όλων και χωριών. Περίπου 56.000 αθώοι πολίτες εκτελέστηκαν. 105.000 κατέληξαν όμοιροι στα κρεματόρια της Φρίκης και ελάχιστοι εξ αυτών επέζησαν. 1.770 χωριά καταστράφηκαν. 400.000 σπίτια πυρπολήθηκαν. Οι συνολικές απώλειες λόγω των εκτελέσεων, της πείνας, των ασθενειών και της υπογεννητικότητας κατά τη διάρκεια της κατοχής ανήλθαν σε 1 εκατομμύριο ανθρώπους ή στο 13,5% του ελληνικού πληθυσμού, δηλαδή το υψηλότερο ποσοστό σε ολόκληρη την Ευρώπη. Μια αληθινή γενοκτονία ήταν το τίμημα που πλήρωσε η Ελλάδα, επειδή δεν υποτάχθηκε στις απάνθρωπες ορδές του φασισμού. Η Βιάνος, το Κομμένο, το Δίστομο, το Ζαγόρι και όλη η Ελλάδα βυθίστηκαν στο πένθος, ορφάνευσαν, ρήμαξαν. Πολύ σκληρή ήταν η μοίρα όσων επέζησαν από το χιτλερικό όλεθρο. Έχουμε άραγε ποτέ σκεφτεί τι τράβηξαν οι χήρες και τα ορφανά? Πώς μπόρεσαν να σπάσουν το τείχος του κοινωνικού αποκλεισμού, της αδυναμίας ή και αδιαφορίας του ελληνικού κράτους, αλλά και της προκλητικής περιφρόνησης της Γερμανίας προς το δράμα και τον αγώνα τους? Η άγια μορφή της Βιαννίτισσας, της Καλαβρετινής, της Ανογιανής, της χαροκαμένης γυναίκας από τους Λυκιάδες, το Κομμένο, την Κλεισούρα, την Μουσιωτίτσα, το Ζαγόρι, το Χορτιάτι, τα Κερδίλια. Η μορφή της ηρωίδας γυναίκας, μάνας, χήρας, που σηκώνει το σταυρό του μαρτυρίου μόνη της και αγωνίζεται με γενναιότητα, κουράγιο και περισσή αξιοπρέπεια να μεγαλώσει τα παιδιά της, είναι ταυτισμένη με τη μοίρα του ελληνισμού. Ένα αιώνιο παράδειγμα αγωνιστικότητας και καρτερίας της Ελληνίδας της Ελλάδας. Από τα πολλά παραδείγματα απαράμιλης γενναιότητας της ελληνικής εθνικής αντίστασης, αλλά και της συμπεριφοράς του λαού μας απέναντι στον κατακτητή, θα διαλέξω μόνο 2. Το ένα αναφέρεται στην αντίσταση του ηρωικού λαού της Κρήτης ενάντια στους αλεξιπτωτιστές του Χίτλερ, αλλά το κάνω γιατί θα δείτε το λόγο.
τη συμπεριφορά μας μετά από την ήττα αυτή. Ο ηρωικός λαός της Χίτλερ ανάγκασε το Τρίτο Ράιχ να αποσύρει. Ο ηρωικός λαός της Κρήτης ανάγκασε το Χίτλερ να αποσύρει οριστικά το επίλεκτο σώμα των αλεξιπτοπιστών, αλλά πλήρωσε σκληρά την αφθάδειά του να αντισταθεί στον αείμνητο έως τότε άξονα. Κι όμως, όπως συγκλονιστικά γράφει ο Μανώλης Γλέζος σε επιστολή που έστειλε πριν από 1,5 μήνα στη Die Welt, οι κριτικοί τίμησαν τους νεκρούς της Wehrmacht. Όταν η μάχη τέλειωσε, ο στρατός είχε νικήσει. Μα οι γυναίκες των ηττημένων, που είχαν χάσει παιδιά, αδέρφια, πατεράδες ή συζύγους, κατέβηκαν στο γυαλό, σκαρφάλωσαν στα βουνά και όπου βρήκαν νεκρό σώμα εχθρού, το τίμησαν. Το έπλυναν και το έθαψαν όπως το έπρεπε. Ο νεκρός δεν ήταν πια εχθρός, ήταν ο άταφος αδελφός. Και αυτές οι εγγονές της Αντιγόνης που έκαναν το χρέος τους απέναντι στους νεκρούς. Την ίδια ώρα οι νικητές έμπαιναν στην Κάρδαμο. Στην περιοχή γύρω από το χωριό είχαν χάσει 27 άντρες. Και τότε, ως αντίπεινα, πήραν μια πρωτοφανή, ακόμα και για καιρό πολέμου, απόφαση. Σκότωσαν όσους από τους κατοίκους βρήκαν και εξεθεμέλιωσαν το χωριό. Φεύγοντας, περήφανοι για το έργο τους, άφησαν και σχετικές πινακίδες. Ερχόμενοι στο σήμερα και συνδέοντας τον αγώνα του λαού μας ενάντια στον κατακτητή, πρέπει να πούμε ότι η διεκδίκηση για την επανόρθωση των καταστροφών του ναζισμού μέσω της αληθινής συγγνώμης του σημερινού γερμανικού κράτους με την καταβολή των αντίστοιχων αποζημιώσεων και επανορθώσεων, εκτός από το νομικό, ηθικό και δεοντολογικό μέρος, έχει και το χαρακτήρα να φωτιστεί το αντίπαλο δέος της ευρωπαϊκής ιστορίας, που ήταν η αντίσταση με τα ιδανικά και τις αξίες της ελευθερίας και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, που αποτέλεσαν το πλαίσιο για την πρώτη περίοδο της μεταπολεμικής Ευρώπης, η οποία χτίστηκε πάνω στις τάρτες των ερειπίων του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και οδηγήθηκε έως το σημερινό ευρωπαϊκό πολιτισμό και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ένα κεκτημένο το οποίο όμως έχει σήμερα θαμπώσει λόγω της φοδρής οικονομικής κρίσης και της αδιέξοδης και καταστροφικής πολιτικής του γερμανικού οικονομικού εθνικισμού. Αυτή την άλλη, τη φωτεινή πλευρά της ευρωπαϊκής ιστορίας, οφείλουμε σήμερα να υπερασπιστούμε και η διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών αναμφισβήτητα αποτελεί ένα κυρίαρχο προωθητικό παράγοντα για την επίτευξη αυτού του στόχου. Όμως, 68 χρόνια μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου και 23 χρόνια μετά την επανένωση της Γερμανίας, τα θύματα της ναζιστικής στηριωδίας στην Ελλάδα δεν έχουν ακόμα δικαιωθεί. Μια από τις πιο μαύρες σελίδες της σύγχρονης ιστορίας παραμένει ανοιχτή και ρίχνει βαριά τη σκιά της, απαιτώντας ηθική δικαίωση και ειλικρινή μεταμέλεια του γερμανικού κράτους για όλα όσα το Τρίτο Ράιχ προξένησε στο λαό μας. Στην κατοχή βρίσκονται οι ρίζες του σημερινού δράματος της Ελλάδας. Η Ελλάδα πλήρωσε σκληρά την κατοχή και την ναζιστική βαρβαρότητα, με αποτέλεσμα η χώρα μας να μείνει δεκαετίες πίσω σε σχέση με τις άλλες χώρες, με όρους οικονομικούς, αναπτυξιακούς, κοινωνικούς, επιστημονικούς. Με τα λόγια του Μανώλη Γλέζου, όλη η Ελλάδα έγινε ολοκαύτωμα. Ενδεικτικό της απόλυτης καταστροφής είναι τα στοιχεία που κατέθεσε ο καθηγητής και Υπουργός Οικονομικών Αθανάσιος Μπαρούνης στη διασημαϊκή διάσκεψη των Παρισίων 1945-1946. Στη χώρα μας καταστράφηκε το 25% των κατοικιών, το 70% των λιμενικών εγκαταστάσεων, το 75% του εμπορικού μας στόλου, μεγάλο μέρος του οδικού και σιδηροδρομικού δικτύου και το σύνολο των σιδηροδρομικών γεφυρών και τούνελ, ενώ παράλληλα δημεύθηκε το 80% των μέσων μεταφοράς και το 51% των δημόσιων και ιδιωτικών επιχειρήσεων. Αποκαλυπτικό της αποστράγγισης της ελληνικής οικονομίας από το Τρίτο Ράιχ είναι το γεγονός ότι η μικρή και φτωχή Ελλάδα υποχρεώθηκε να υπομειστεί και το κόστος συντήρησης όχι μόνο του γερμανικού και ιταλικού στρατού κατοχής και του βουλγάρικου στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά και τη συντήρηση του γερμανικού στρατού σε άλλες περιοχές, με κυριότερη τη στρατιά του Ρόμελ. Μοιραία το κόστος κατοχής για την Ελλάδα την περίοδο 41-42
αντιστοιχούσε στο 113,7% του ΑΕΠ, μη συγκρινόμενο με καμιά άλλη κατοχικής χώρας. Για παράδειγμα, το αντίστοιχο ποσοστό στην Ολλανδία ήταν 18% και σε εμάς 114%. Πώς λοιπόν να μην αρχίσει η πείνα και ο θάνατος που μαζί με τις εκτελέσεις έκανε την Ελλάδα να βγει από την κατοχή με μικρότερο πληθυσμό κατά 500.000 κατοίκους? Συνεπία των παραπάνω ήταν η διακοπή της ομαλής λειτουργίας ελληνικής οικονομίας, η πλήρης ανατροπή της σταθερότητας του νομίσματος, η πείνα και ο θάνατος. Μία στις δύο ελληνικές οικογένειες θρήνησαν θύματα κατά τη διάρκεια του πολέμου και της κατοχής, ένας στους 10 Έλληνες υπέστη αναπηρία, ενώ το 75% των παιδιών υπέφερε από ασθένειες ακόμα και μετά τη λήξη του πολέμου. Κοντά στην τρομοκρατία των χιλιάδων εκτελέσεων και του βασανισμού των Ελλήνων, την πείνα, τις ασθένειες, την αρπαγή του πλούτου και του ιδρώτα του ελληνικού λαού, η Ελλάδα ήταν μια από τις ελάχιστες χώρες όπου επιχειρήθηκε ο αφελληνισμός και εθνικός διαμελισμός. Η Ανατολική Μακεδονία και η Δυτική Θράκη προσαρτήθηκαν στη Βουλγαρία, τα Ιόνια νησιά, οι Κυκλάδες και η Σάμος στην Ιταλία, η Θεσπρωτεία δόθηκε στο προτεκτοράτο των Ιταλών στην Αλβανία, ενώ στην καρδιά της Ελλάδας, από τμήματα της Υπήρου, της Δυτικής Μακεδονίας, της Θεσσαλίας και της Ρούμελης, οι Γερμανοί ίδρυσαν το βασίλειο της Πίνδου. Η πατρίδα μας κινδύνευσε να βγει από την κατοχή, όχι μόνο εξουθενωμένη και καθημαγμένη, αλλά και εθνικά ακροτηριασμένη. Συνεπώς, αν κάποιος καλόπιστος στην Ευρώπη σήμερα θέλει με αντικειμενικότητα να αναζητήσει τα αίτια της κατάστασης στην Ελλάδα, του δράματος που περνάμε, οφείλει να αναγνωρίσει ότι το γεγονός πως δεν καταφέραμε να αναπτύξουμε πλήρως τις υποδομές και τις παραγωγικές μας δυνατότητες, ώστε να έχουμε παραγωγική αυτάρκεια, επιστημονική αυτοδυναμία και αμφιρή οικονομία, έχει σαφώς τις ρίζες του στην κατοχή και τις συνέπειές της. Αυτό δεν σημαίνει ότι απαλλάσσονται τις ευθύνες για τη σημερινή δραματική κατάσταση της χώρας μας οι ελληνικές μεταπολεμικές κυβερνήσεις. Το αντίθετο, ευθύνονται επιπλέον και για το γεγονός ότι δεν διεκδίκησαν με στεναρό, επίμονο και συστηματικό τρόπο τις γερμανικές οφειλές. Τι όμως μας οφείλει η Γερμανία και γιατί? Γιατί πολλής λόγος γίνεται και τα πράγματα πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε. Πρώτα απ' όλα είναι το κατοχικό δάνειο, που οι δυνάμεις κατοχής Γερμανία και Ιταλία υποχρέωσαν τη χώρα μας να τις παράσχει πέραν των εξόδων συντήρησης των κατοχικών στρατευμάτων. Το δάνειο υπολογίζεται με μετριοπαθείς εκτιμήσεις σε $160 εκατομμύρια αγοραστικής αξίας του 1938, ωστόσο δεδομένου ότι καταβλήθηκε από τη Γερμανία προς την Ελλάδα αριθμός δόσεων κατά τη διάρκεια της κατοχής, από τη στιγμή της διακοπής της καταβολής τους, το δάνειο αυτομάτως καθίσταται υπερήμερο και συνεπώς επιβαρύνεται με τόκους υπερημερίας. Οι εκτιμήσεις ποικίλουν για το δάνειο, διότι έχουμε διαφορά αφενός στο ποσό δανεισμού. Οι Γερμανοί παραβίαζαν και αυτή την ίδια τη συμφωνία, την αναγκαστική συμφωνία που είχαν επιβάλει στην Ελλάδα, μονομερός, και πέραν παραπάνω από όσα είχαν πει. Υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις, γιατί εξαρτάται από το νόμισμα μετατροπής του, τον πληθωρισμό και το επιτόκιο. Η αλήθεια είναι όμως ότι οι πιο μετριοπαθείς εκτιμήσεις το ανεβάζουν στα 55 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ υπάρχουν εκτιμήσεις και για πολύ παραπάνω. Δεύτερον, τις επανορθώσεις για την καταστροφή των δημόσιων και ιδιωτικών υποδομών, οι οποίες ανέρχονται σε σημερινά χρήματα σε 108,43 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόκους. Μας οφείλουν επίσης τις αποζημιώσεις για την απώλεια Ελλήνων πολιτών κατά την περίοδο της ουδετερότητας της Ελλάδας έως τις 28 Οκτωβρίου του 1940, που ανέρχονται σε $153 εκατομμύρια του 1946, καθώς και το υπόλοιπο των οφειλών από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Την κλοπή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Και μάλιστα, υπό το μανδύα του ενδιαφέροντος για την ελληνική αρχαιότητα, οι Γερμανοί λαιλάτισαν πολλαπλώς τους αρχαιολογικούς μας θησαυρούς, κλέβοντας ό,τι μπορούσαν, από τα μουσεία, τους αρχαιολογικούς χώρους, ακόμα και διενεργώντας παράνομες αρχαιολογικές ανασκαφές. Μόνο τα επισήμως καταγραφέντα, κλαπέντα κινητά σκεύη ανέρχονται σε 8.500 κομμάτια. Ανάλογη ήταν η συμπεριφορά τους σε σχέση με τα στοιχεία της σύγχρονης καλλιτεχνικής μας δημιουργίας. Και μας κάνει φοβερή εντύπωση ότι ενώ οι Γερμανοί ισχυρίζονται ότι καλά 70 χρόνια μετά
το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο εσείς διεκδικείτε, τι διεκδικείτε τώρα, έχουν κλείσει οι λογαριασμοί. Προχθές πήγε η Μέρκελ να συναντήσει τον Πούτιν στη Μόσχα και έθεσε θέμα άκουσον επιστροφής των έργων τέχνης που έκλεψαν, που άρπαξαν ο κόκκινος στρατός από το Βερολίνο το 1945. Και κάποια από αυτά τα έργα μπορεί να ήταν ελληνικά. Αυτό δείχνει τη μονομέρεια με την οποία προσεγγίζουν το ζήτημα, τη θρασίτητα σε πολλές περιπτώσεις, αλλά δικαιώνει και τα επιχειρήματά μας και τη στάση μας να διεκδικούμε ό,τι μας οφείλουν τόσα χρόνια. Τελευταίο, αλλά το πιο σημαντικό ηθικά και ιστορικά, είναι το ζήτημα των αποζημιώσεων για τα θύματα της ναζιστικής θηριωδίας. Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι βάσει της ιστορικής απόφασης 11 του 2000 της Ολομέλειας του Αρείου Πάγου, τα 218 θύματα του Χριστόβου δικαιούνται αποζημίωση 76 εκατομμυρίων ευρώ, με περιλαμβανομένων των τόπων έως το 2010. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό για τα 90 ολοκαυτώματα της χώρας. Οι ευθύνες των ελληνικών κυβερνήσεων στο ζήτημα της αναγνώρισης της εθνικής αντίστασης και της διεκδίκησης των γερμανικών οφειλών είναι μεγάλες και ξεκινούν από τη μεταπολεμική περίοδο, οπότε πολλοί εκ των συνεργατών των Γερμανών, αντί να δικαστούν, αναγορεύτηκαν σε πατριώτες και εθνικόφρονες, ενώ αγωνιστές της εθνικής αντίστασης, αντί να τιμηθούν, θεωρήθηκαν έως και εχθροί του έθνους και κυνηγήθηκαν εισοδός. Ανάμεσα σε αυτούς, ακόμα και ο Απόστολος Σάντας, ο αείμνηστος, που μαζί με τον Μανώλη Γλέζο κατέβασαν τη σβάστηκα από την Ακρόπολη, από τον Παρθενώνα, τη νύχτα της 30ης Μαΐου προς την 31η Μαΐου του 1941, καταφέροντας ένα μέγιστο συμβολικά χτύπημα στο Τρίτο Ράιχ, τη μέρα μάλιστα που έφευτε η Κρήτη. Την περίοδο δεν είναι μάλιστα τυχαίο το γεγονός ότι η αναγνώριση της εθνικής αντίστασης άργησε 38 ολόκληρα χρόνια και έγινε πράξη μόλις το 1982 με τον νόμο 1285. Την περίοδο μετά την απελευθέρωση έως και σήμερα κυριάρχησε η ανευθυνότητα, η ασυμφόρητη ολιγορία με λίγες εξαιρέσεις. Πλέον σημαντική εκ των εξαιρέσεων αυτών ήταν η ρηματική διακοίνωση προς τη γερμανική κυβέρνηση που επέδωσε στις 14 Σεπτεμβρίου του 1995 ο πρέσβης μας στη Βόνη, Ιωάννης Μπουρλογιάννης Τσακαλίδης, στον Υφυπουργό Εξωτερικών Χάτμαν, κατ' εντολή του τότε Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου προς την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εξωτερικών Κάρολο Παπούλια και Γεώργιο Αλέξανδρο Μαγκάκη. Από την άλλη, υπάρχουν πολλά παραδείγματα, με κορυφαίο το παράδειγμα της έκδοσης του Max Merten στη Γερμανία το 1961, για τα οποία δεν μπορεί να είναι υπερήφανη η ελληνική κυβέρνηση και το ελληνικό κράτος. Ωστόσο, προσπαθώντας να πυκνώσω, γιατί πήρα ήδη τα πρώτα μηνύματα από τον συντονιστή, ωστόσο πρέπει να γίνει σαφές ότι η Ελλάδα ουδέποτε έχει παραιτηθεί των αξιώσεών της, τις οποίες μάλιστα έχει θέσει ενώπιον της Γερμανίας ή διεθνών δικαιοδοτικών οργάνων πάρα πολλές φορές, ενώ το ζήτημα συμπεριλήφθηκε στην ημερήσια διάταξη διμερών κυβερνητικών συζητήσεων. Αυτό που λένε ότι δεν μπορούμε να συζητήσουμε για το ζήτημα αυτό είναι ψέμα. Η Ελλάδα τουλάχιστον 15 φορές έχει θέσει το θέμα και ήταν στην ατζέντα των συναντήσεων, των επίσημων συναντήσεων Ελλάδας-Γερμανίας μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 90. Την καλούμε λοιπόν την ελληνική κυβέρνηση να πιέσει τη Γερμανία να ξαναθέσει το θέμα, να συμπεριληφθεί στα προσδιεθέτηση ζητήματα όπως άλλωστε απαιτεί και η Χάγη. Όπως σας είπα προηγουμένως, η συμπεριφορά της γερμανικής κυβέρνησης τότε του Τρίτο Ράιχ εναντίον του λαού της χώρας μας, ο πόλεμος με όλα τα μέσα και η ληστεία που γινόταν εις βάρος της χώρας μας, είχε ως αποτέλεσμα να σημειώσει ο ίδιος ο Γκέμπελς στο ημερολόγιο του, αυτό αξίζει να το αναφέρω, στις 30 Ιανουαρίου του 1942 τα εξής. Έλαβα μια αξιοθρήνητη αναφορά για την κατάσταση στην Ελλάδα. Εκεί η πείνα έχει καταστεί ενδυμική νόσος. Στους δρόμους της Αθήνας οι άνθρωποι πεθαίνουν κατά χιλιάδες από εξάρτηση. Κι όμως εκείνη την περίοδο, στην κορύφωση του λοιμού, το Μάρτιο του 1942,
διάλεξαν οι Γερμανοί την ώρα για να μας πάρουν το κατοχικό δάνειο. Στη συνέχεια, το Τρίτο Ράιχ πέρασε από την τρομοκρατία της πείνας στην τρομοκρατία των ολοκαυτωμάτων, με το δόγμα της συλλογικής ευθύνης και τη λογική των μαζικών αντιπίνων να κυριαρχούν. Ιδιαίτερη σημασία έχει η επιχείρηση προπαγάνδας και αποπροσανατολισμού κατά την εκτέλεση των σφαγών. Από ανακοινώσεις που προσπαθούσαν να δικαιολογήσουν τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, ρίχνοντας το βάρος στους αντάρτες ή αλλού, έως την ανενδίαστη προσπάθεια που έκαναν να τα εμφανίσουν ως αναπότρεπτα γεγονότα στο πλαίσιο πολεμικών επιχειρήσεων, χρησιμοποιώντας προκατασκευασμένες και ψεύτικες αναφορές, όπως ο Αργύρης Φουντούρης, ο ηρωικός επιζήσας του Διστρόμου, έχει τεκμηριώσει. Θα κινηθώ λίγο εκτός χειρογράφου για να μπορέσω να ολοκληρώσω πιο γρήγορα. Όλα αυτά τα χρόνια υπάρχουν κάποιοι δημοφιλείς μύθοι, κάποιοι μύθοι που συστηματικά η γερμανική κυβέρνηση καλλιεργεί για να μας αποπροσανατολίζει. Πρώτος μύθος. Το ζήτημα των αποζημιώσεων έχει κλείσει με υπογραφή Καραμανλή το 60 και την καταβολή 115 εκατομμύριων μάρκων. Δεύτερος μύθος. Σας οφείλουμε ελάχιστα, αλλά ακόμα και αυτά σας τα έχουμε δώσει στο πολλαπλάσιο, καθώς καταβάλουμε συνδρομή στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ και παίρνετε πολλά χρήματα από αυτό. Τρίτος μύθος. 70 χρόνια μετά την κατοχή, οι όποιες αξιώσεις της Ελλάδας έχουν πλέον παραγραφεί. Τέταρτος μύθος. Η Χάγη έκλεισε οριστικά το ζήτημα των αποζημιώσεων. Και μύθος πέμπτος. Τώρα, εν μέσω της κρίσης, θυμηθήκατε τις γερμανικές οφειλές. Οι απαντήσεις είναι πολύ ξεκάθαρες. Ουδέποτε Έλληνας πρωθυπουργός έχει υπογράψει παραίτηση της χώρας μας από τη διεκδίκηση των αξιώσεών μας. Πράγματι, η περίπτωση Μέρτεν που δόθηκε από την Ελλάδα στη Γερμανία, που εκδόθηκε ως σφαγέας των Εβραίων της Θεσσαλονίκης, αποτελεί στίγμα για την τότε ελληνική κυβέρνηση και τη σύγχρονη πολιτική ιστορία του τόπου. Ωστόσο, ο πρέσβης μας, Θωμάς Υψηλάδης στη Βόνη, έγραψε συγκλονιστικά προς τον Υφυπουργό Εξωτερικών της Γερμανίας τα εξής: «Επιφυλάσσεται η Ελλάδα εντούτοις, όπως προβάλλει νέες απαιτήσεις, έτοιμες προέρχονται εξ εθνικοσοσιαλιστικών μέτρων διώξεως κατά τη διάρκεια του πολέμου και της κατοχής». Δηλαδή, λέει, είπε σαφώς ότι συνεχίζουμε να διεκδικούμε. Αυτό το δέχονται οι Γερμανοί και γραπτός σε απαντητική ρηματική διακοίνωση που μας έστειλαν στις 31 Μαρτίου του 1967, λίγες μέρες πριν τη δικτατορία, που έλεγαν ότι ουδέποτε υποθέσαμε ότι η Ελλάδα έχει παρατηθεί των αξιώσεών της. Τώρα, σε σχέση με αυτά που λένε ότι πήραμε κοινοτικές συνδρομές, μα στο ΝΑΤΟ καταρχάς υπάρχουν και χώρες που δεν είχαν θύματα και πήραν και αυτοί κάποια βοήθεια στο πλαίσιο της αμυντικής αυτής συμμαχίας, αλλά και οι πόροι που έρχονται στην Ελλάδα στο πλαίσιο των κοινοτικών προγραμμάτων, των ΕΣΠΑ και αλλού, δεν έρχονται χρηματοδότηση από μεμονωμένες χώρες, είναι κοινοτική χρηματοδότηση για την οποία όλες οι χώρες συμβάλλουν. Και η Ελλάδα συμβάλλει και η Γερμανία παίρνει χρήματα από αυτό. Απλώς παίρνουν ανάλογα με το επίπεδο ανάπτυξής τους. Από εκεί και πέρα, κατά πόσο το θέμα έχει κλείσει και αν έχει παραγραφεί, η ίδια η Χάγη το 2011 στην απόφασή της είπε τα εξής συγκλονιστικά: ότι το θέμα υφίσταται, δεν παραγράφεται και αποτελεί ζήτημα που πρέπει να διευθετηθεί με διμερείς διαπραγματεύσεις μεταξύ των κρατών. Η Χάγη λοιπόν, το ανώτατο διεθνές δικαστήριο, δείχνει τον δρόμο. Τώρα, πώς εμείς μπορούμε να μην διεκδικήσουμε τις αποζημιώσεις και τις επανορθώσεις, όταν η Ιταλία και η Βουλγαρία, που μαζί με τη Γερμανία ακολούθησαν τη Γερμανία και κατέλαβαν την Ελλάδα, έχουν πληρώσει αυτά τα οποία είχαμε ζητήσει, είχαμε συμφωνήσει, είναι δυνατόν η Γερμανία, ο βασικός προτέτειος της κατοχής και του ολέθρου, να αυτοεξαιρείται? Πώς μπορούμε να δεχόμαστε ότι 70 χρόνια μετά τα ολοκαυτώματα ουδέποτε η Γερμανία έχει επίσημα ζητήσει συγγνώμη με ρητό, απερίφραστο τρόπο, χωρίς προσχήματα και λεκτικά παιχνίδια? Οφείλει λοιπόν να το κάνει και να το κάνει υπό τη μορφή της έμπρακτης μεταμέλειας, καταβάλλοντας αποζημιώσεις, επανορθώσεις, επιστρέφοντάς μας το δάνειο και τους αρχαιολογικούς θησαυρούς. Πηγαίνοντας προς το τέλος, κάποιοι υποκριτικά, ανέντιμα και υστερόβουλα μας ρωτούν:
Μπορείτε να αποτιμήσετε σε χρήματα την αξία της ανθρώπινης ζωής? Ή επίσης ρωτούν, μήπως θέλετε άραγε να καταστρέψετε την γερμανική οικονομία και να γίνετε πλούσιοι εις βάρος της χώρας μας και προσχηματικά επικαλείστε τα θύματα? Κάποιοι άλλοι, εξίσου κακοπροαίρετα, δίθεν απορούν. Γιατί τώρα, γιατί δεν προσπαθούσατε νωρίτερα? Και εμείς απαντούμε, φυσικά και δεν μπορεί οποιαδήποτε αποζημίωση να αναπληρώσει τις ανθρώπινες απώλειες. Αλλά αυτό δεν ακυρώνει τις δίκαιες αξιώσεις των οικογενειών των θυμάτων που επιζητούν έπρακτη μεταμέλεια του γερμανικού κράτους και δικαίωση. Δείξαμε τεράστια υπομονή και δώσαμε το χρονικό περιθώριο και την ευκαιρία στο γερμανικό λαό να αναστηλώσει τη χώρα του. Τώρα, μετά την επανένωση των δύο Γερμανιών, εξέλιπε και το τελευταίο επιχείρημα και έχουμε νόμιμες αξιώσεις από το φυσικό διάδοχο του Τρίτου Ράιχ, την Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας. Και φυσικά δεν προσδοκούμε να πλουτίσουμε από αυτές, απλώς θα είναι μια ελάχιστη, εύλογη και δίκαιη ικανοποίηση, κυρίως για τις οικογένειες των θυμάτων, για τον πόνο και την καταστροφή που προκάλεσαν τα γερμανικά στρατεύματα. Κυρίες και κύριοι, σήμερα διανύουμε μια κρίσιμη περίοδο για το ζήτημα. Μετά από πολλά χρόνια, αν θέλετε, αποτυχημένων προσπαθειών, φαίνεται ότι το θέμα έχει αναζωπηρωθεί. Αυτή τη στιγμή η ελληνική κυβέρνηση έχει στα χέρια της το πόρισμα ειδικής επιτροπής στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους, που τεκμηριώνει τις οφειλές της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση, καλούμε τα πολιτικά κόμματα, καλούμε τη Βουλή να οργανώσουν και να συντονίσουν τις προσπάθειές τους, ούτως ώστε αυτό το ζήτημα να τεθεί τάχιστα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τη Γερμανία. Είναι κάτι το οποίο, αν παραμείνει ως έχει, θα σκιάζει τις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών. Και αυτό το οποίο είδα πάρα πολύ ωραία στις μπλούζες των παιδιών, που με χαροποίησε ιδιαίτερα, είναι το μήνυμά μας. Το μήνυμά μας είναι διεκδίκηση και όχι εκδίκηση. Εμείς δεν τα βάζουμε με το γερμανικό λαό. Εμείς θέλουμε αποζημίωση και επανόρθωση για να αποδοθεί δικαιοσύνη. Και αν είναι κάποιοι που λένε ότι με τα χρήματα αυτά θα καταστραφεί η γερμανική οικονομία, τους παραπέμπω στην πρόσφατη συμφωνία που έκλεισαν οι Εβραίοι με τον κύριο Σόιμπλε, που θα έρθει σε λίγες μέρες στην Ελλάδα, με την οποία πέραν όσων έχουν ήδη εισπράξει οι επιζήσαντες Εβραίοι του Ολοκαυτώματος, θα πάρουν άλλα 772 εκατομμύρια ευρώ για να έχουν ιατρική φροντίδα και θα πάρουν και 300 ευρώ μηνιαία σύνταξη ισοβίως για να μπορέσουν να ζήσουν με δικαιοσύνη και αξιοπρέπεια, όπως έγραψε στην ανακοίνωσή του το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών. Αλήθεια, οι Έλληνες, τα θύματα της ναζιστικής τυριωδίας και οι οικογένειές τους δεν δικαιούνται δικαιοσύνης και αξιοπρέπειας? Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, τα όσα ενδιαφέροντα ακούστηκαν από τον κύριο Πρακατσούλα και τον κύριο Σιγελάκη και από τους άλλους ομιλητές, απλώς προστίθενται στο φάκελο των μαρτυρικών χωριών, αλλά και εκείνων των διεκδικήσεων των γερμανικών φυλών, γιατί είναι αδιάστατα στοιχεία τα οποία καταμαρτυρούν το δίκαιο του ελληνικό. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι πέραν των ανθρωπίνων ζώων που έχουν αδίκως αφαιρεθεί, από πόλεις και χωριά αρπάχθηκαν πολύτιμοι θησαυροί, χυμήλια, ανεκτήμητες αγιογραφίες, αρχεία και πολλά άλλα. Και ενώ όλη η Ευρώπη αναγνωρίζει το μαρτυρικό Λίντετσε της Τσεχίας, τα πολλά Λίντετσε της Ελλάδος δυστυχώς δεν τα γνωρίζει κανείς. Και ανάμεσα τους είναι και αυτά του Ζαγορείου. Και οφείλουμε να οργανώνουμε αυτές τις εκδηλώσεις μνήμης για να τιμούμε τους νεκρούς, για να τιμούμε τους πολιτιστικούς μας θησαυρούς ως μνημοσύνη, τους οποίους δεν θα πρέπει ποτέ να ξεχάσουμε, αλλά και κυρίως για να συνεχίσουμε τη διεκδίκηση των όσων μας οφείλονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Δήμαρχε Ζαγορείου,
κύριοι Αντιδήμαρχοι και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι και εκπρόσωποι φορέων, συλλόγων και οργανώσεων, κύριοι εκπρόσωποι των στρατιωτικών και αστυνομικών αρχών του τόπου μας, κυρίες και κύριοι, όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος, τελούνται οι καθιερωμένες εκδηλώσεις τόσο εδώ όσο και σε άλλες περιοχές της χώρας μας, όπου τα ναζιστικά γερμανικά στρατεύματα κατοχής άφησαν ανεξίτηλη τη σφραγίδα τους με το θάνατο και την καταστροφή. Και τιμούμε στις εκδηλώσεις αυτές ασφαλώς τη μνήμη των νεκρών μας, πρώτα και κύρια, αποτείοντας τον ελάχιστο φόρο τιμής σε αυτούς που η μοίρα τους έφερε αντιμέτωπους με τη φασιστική θηριωδία η οποία σφράγισε τον αιώνα που πέρασε. Όμως, εκτός της οφειλόμενης από τις τιμής στους νεκρούς, οι εκδηλώσεις αυτές αποτελούν και μνημοσύνη στον πολιτισμό που καταστράφηκε από τη φωτιά, τα όπλα ή κλάπηκε από τους κατακτητές. Ένας πολιτισμός χαρακτηριστικός για κάθε περιοχή, με εργαλεία και αντικείμενα που δημιουργήθηκαν ή μεταφέρθηκαν από τους κατοίκους της περιοχής. Και δεν πρέπει ούτε αυτό να το ξεχνούμε, γιατί δεν ήταν μόνο η υλική αξία, αλλά και η μεγάλη πολιτισμική και συναισθηματική αξία που θα έμενε ως παρακαταθήκη στις γενιές που ακολούθησαν και οι οποίες στερήθηκαν όλων αυτών που καταστράφηκαν ή κλάπηκαν. Είναι μεγάλη η τιμή σήμερα, πέραν των χαιρετισμών που θα ακουστούν εδώ, να έχουμε δύο ξεχωριστούς ομιλητές. Τον πρώην Μάρχη μας, τον Βασίλη Μπρακατσούλα, ο οποίος δέθηκε πολύ στενά με την περιοχή και ούτε εμείς τον ξεχνούμε, ούτε αυτός μας ξεχνάει. Διακεκριμένος νομικός συγγραφέας, ο οποίος δέθηκε στενά με τούτο τον τόπο που τόσο άξια υπηρέτησε και που τόσο αγαπήθηκε από τους κατοίκους του, και τον κύριο Αριστομένη Σιγελάκη, μέλος του Συμβουλίου Διεκδίκησης των Γερμανικών Φυλών. Έναν εξαιρετικό επιστήμονα και άριστο γνώστη του θέματος που θα μας αναπτύξει και το οποίο θα ακούσετε στη συνέχεια. Θα ξεκινήσουμε όμως πρώτα με τους καθιερωμένους χαιρετισμούς, αφού πριν σας μεταφέρω και αυτούς του Προέδρου της Πανεπιστημιακής Συνομοσπονδίας Ελλάδος, κ. Γιώργου Οικονόμου, ο οποίος ενώ βρισκόταν εδώ στην Ήπειρο, στο χωριό του, για λόγους ανεξάρτητους από τη θέλησή του, αναγκάστηκε να μεταβεί εκτάκτως στην Αθήνα. Παρακαλώ τον πρίτανη πανεπιστημίου μας, τον κύριο Τριαντάφυλλο Αλβάνη, ο οποίος τιμάει με την παρουσία του όλες τις εκδηλώσεις που γίνονται, τουλάχιστον εγώ δημοσιογράφος αυτό έχω διαπιστώσει, και είναι η μεγάλη τιμή μας να παρίσταται και σήμερα εδώ. Κύριε Πρίτανη. Κύριε Δήμαρχε, συνάδελφοι πατέρα, κυρίες και κύριοι, το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνου οφείλει να είναι παρόν στην Ήπειρο και στην χώρα, όχι μόνο στο Γιάννενα, και αυτό κάνουμε. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα για να τιμήσουμε και να αποτίσουμε φόρο τιμής στα θύματα της ναζιστικής θεωροδίας και να επισημάνουμε με την παρουσία μας ότι η διατήρηση αυτής της μνήμης μας βοηθάει. Μας βοηθάει ως κοινωνία, ως χώρα, να διεκδικήσουμε πράγματα για τα οποία δεν υπάρχει μόνο το ηθικό στοιχείο, να απαιτήσουμε στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή την προσπάθεια που γίνεται για τις αποζημιώσεις. Έλεγα ότι δεν είναι μόνο το θέμα ηθικό, είναι και θέμα νομικό, είναι και θέμα οικονομικό. Και νομίζω ότι η ελληνική κοινωνία κατανοεί στην περίοδο της κρίσης τι μας οφείλει, όχι μόνο η Γερμανία, αλλά η Ευρώπη. Αυτά λίγα λόγια, πρέπει να έχω πιο καλή επιτυχία στη συνέχεια της ημερίδας και να πω τη λέξη ευγεία του μνήμη και τους νεκρούς που μας θυμόμαστε. Από τους διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, παρακαλείται να χαιρετήσει η Πρόεδρος του Πολιτικού Συλλόγου Κρεμεντίου. Σημειώσατε, κύριε Δήμαρχε,
κύριοι εκπρόσωποι υπηρεσιών, κύριοι εκπρόσωποι συλλόγων, κύριοι εκπρόσωποι μαρτυρικών χωριών, κύριοι εκπρόσωποι αλυσμένοι, κύριε Μπαρκατσούλα, γιορτάζουμε σήμερα την ημέρα μνήμης. Ημέρα πόνου και καταστροφής. Δεν άφησε τίποτε στο πέρασμά του ο κατακριτής. Τα ισοπαίδωσε όλα. Τα μνημεία μας, τα αρχοντικά μας και ό,τι άλλο υπήρχε μέσα σε αυτό το χωριό που δυστυχώς δεν μπορέσαμε να τα αποκαταστήσουμε μέχρι σήμερα. Βοήθεια δεν είχαμε από πουθενά. Τα συντρίμμια της ψυχής ανεπανόρθωτα. Μωρά στην Ξυφολόνικη, το αίμα ποτάμι, ορφάνια και ξυριζωμός. Παρόλα αυτά, οι προγονείς μας κρατήσανε τη σημαία ψηλά με σεβασμό και αξιοπρέπεια και είπανε το όχι στον κατακτητή. Γιατί, δυστυχώς, ό,τι δεν μπορέσανε να πάρουν με το σπαθί τους, το παίρνουν σήμερα με την πολιτική τους. Τιμή και δόξα στους νεκρούς μας και βαριά κληρονομιά για μας, να συνεχίσουμε να κρατούμε ελεύθερη την πατρίδα. Σας ευχαριστώ όλους που είστε κοντά μας σήμερα. Βεβαίως, να ευχαριστήσουμε και για την παρουσία τους στους εκπροσώπους των μαρτυρικών χωριών. Παρακαλώ τον εκπρόσωπο του μαρτυρικού χωριού Κομμένο Άρτας να χαιρετήσει την εκδήλωση. Καλημέρα σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμο Ζαγορείου για την πρόσκληση και την τιμή που μας έκανε να είμαστε σήμερα εδώ και χθες ως φραγγέλους. Αυτές οι εκδηλώσεις κρατάνε άσβεστη τη μνήμη των ολοκαυτωμάτων της Επίρου. Μας ενώνει κάτι με το Ζαγόριο. Μας ενώνει η μεραρχία Τελεβάης που ρήμαξε τα χωριά μας. Είναι ευχάριστο σήμερα που βλέπουμε εδώ νέα παιδιά να βοηθούν και να παραβρίσκονται και πιστεύω ότι θα πάρουν τη σκητάλη από εμάς. Εμείς θα συνεχίσουμε να διεκδικούμε ό,τι μας οφείλει η Γερμανία και ό,τι προβλέπεται από τις διεθνείς συνθήκες. Το είπα και χθες, θα το πω και σήμερα, ότι όταν ρωτήθηκα στο ραδιόφωνο της Γερμανίας αν θα πρέπει η Μέρκελ να έρθει στο Κομμένο να καταθέσει εφάνεια και να ζητήσει συγγνώμη, είπαμε βεβαίως, είμαστε φιλόξενοι να αυτή να καταθέσει και να αποβαλήσει μαζί της όλες τις υποχρεώσεις που έχει και που απορρέουν από τις διεθνείς συνθήκες. Αλλιώς, για εμάς βρίσκονται σε παρανομία, όσο δεν πληρώνουν. Και έχουν ευθύνη όχι μόνο οι Γερμανοί, αλλά και εμείς που η πολιτεία είναι απούσα μέχρι τώρα. Η Χάγη έδειξε τον δρόμο, θα πρέπει η ελληνική κυβέρνηση, η ελληνική βουλή να πάρει την πρωτοβουλία. Κανείς άλλος. Σας ευχαριστώ. Παρακαλούμε τον εκπρόσωπο του Εθνικού Συμβουλίου για τις Γερμανικές Αποζημιώσεις να διαβάσει το ψήφισμα που έχει βγει για τη σημερινή εκδήλωση. Εδασιμότητα. Κυρίες και κύριοι, καταρχήν σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Πρόεδρου μας του Μανώλη Κουλούρα. Πολύ θα ήθελε να ήταν εδώ, αλλά δυστυχώς λόγω υγείας δεν το επέτρεψα. Ιούλιος του 1943, Ιούλιος του 2013. 70 χρόνια πέρασαν από το ολοκαύτωμα του Ζαγορείου. 70 χρόνια πέρασαν από όλα τα ολοκαυτώματα της Ελλάδας. Σήμερα είναι μέρα μνήμης για αυτούς τους πατεκοχαμένους του Ζαγορείου και όλης της Ελλάδας. Σήμερα είναι μέρα μνήμης για τους 800.000 νεκρούς που μας άφησε η γερμανική κατοχή. Είναι το 13% του πληθυσμού μας. Έχουμε δυστυχώς και αυτό το ρεκόρ. Έπειτα είναι η Σοβιετική Ένωση με 10%, η Πολωνία με 8%,
οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Μεγάλη Βρετανία μαζί 0,03%, ούτε μισό της εκατό. Το Εθνικό Συμβούλιο πριν λίγες μέρες έβγαλε ένα ψήφισμα για τις δεσμεύσεις που ανέλαβε η κυβέρνηση επιτέλους εδραίωσε μετά από τόσα χρόνια. Το Εθνικό Συμβούλιο Διεκδικήσεις των Οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Οι πολύχρονες προσπάθειες των οικογενειών των θυμάτων της ναζιστικής κατοχής της Ελλάδος 41-44, οι ατελείωτοι αγώνες όλων των φορέων των μαρτυρικών πόλεων, η πολύτιμη συμπαράσταση των προσωπικότητων στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο και ο συστηματικός και επίπεδος συντονισμός του Εθνικού μας Συμβουλίου είχαν ως αποτέλεσμα την αναζωπίωση και την παγκόσμια αναγνώριση του μεγίστου εθνικού μας προβλήματος, την εξόρκηση των οφειλών της Γερμανίας και την απόδοση της δικαιοσύνης. Η πρόσφατη ρητή δέσμευση της κυβέρνησης ότι το ζήτημα παραμένει ανοιχτό και αυτή τη φορά θα κλείσει με τη δικαιοσύνη να θριαμβεύει. Είναι αναμφίβολα ένα θετικό γεγονός έπειτα από μια μακριά περίοδο κρατικής αδράνειας. Ωστόσο, παρά την εύλογη ικανοποίησή μας, δεν θα σταματήσουμε ούτε μια στιγμή να επαγρυπνούμε και να προφυλάσσουμε το εθνικό μας αυτό ζήτημα από υπαναχωρήσεις και ανεπίτρεπτους συμψηφισμούς και επιζήμιους συμβιβασμούς. Η χάραξη εθνικού σχεδίου διεκδίκησης και πληρωμένης επίλυσης του προβλήματος, τώρα και χωρίς καμιά καθυστέρηση, ήταν, είναι και θα είναι ο μοναδικός στόχος του Εθνικού μας Συμβουλίου. Απαιτούμε από την ελληνική κυβέρνηση να τηρήσει την ιερή δέσμευσή της και από την γερμανική κυβέρνηση να αποζημιώσει τα θύματα της ναζιστικής θηριωδίας, να καταβάλει όλες τις οφειλές της και να επιστρέψει τους ανεκτήμητους αρχαιολογικούς μας θησαυρούς. Το Εθνικό Συμβούλιο, η Ένωση Θυμάτων, το Δίκτυο Μαρτυρικών Πόλεων, όλες οι πολιτικές δυνάμεις που μας παραστέκονται, όλοι οι μεγάλοι μας φίλοι μέσα και έξω από την Ελλάδα, η νεολαία μας και ολόκληρος ο ελληνικός λαός. Είμαστε αποφασισμένοι και ενωμένοι άρρητα να παραμείνουμε μαχόμενοι ως την τελική εκπλήρωση αυτού του μέγιστου εθνικού και ιστορικού μας χρέους. Πρόεδρος Μανώλης Δέσπας, Γραμματέας Ευάγγελος Μαχαίρης. Είναι μαζί μας σήμερα και ένας υπηρώτης από τον απόδημο ελληνισμό από πολύ μακριά. Από την Ομοσπονδία της Αυστραλίας. Είναι ο κύριος Κώστας Ζώτος, που ήρθε εδώ μαζί μας για να τιμήσει και αυτός την οφειλόμενη μνήμη σε εκείνους που χάθηκαν τις ημέρες αυτές. Και αν θέλει, μπορεί να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Δεν θα αναφερθώ προσωπικά στον καθένα, γιατί δεν γνωρίζω τα αξιώματα του καθενός και ίσως παραλείψω κάποιον και θα τον αδικήσω. Είμαι βαθιά συγκινημένος που ερχόμενος φέτος προσκυνητής ξανά στην πατρίδα παρευρέθηκα σε αυτή την ιερή στιγμή που γίνεται για να τιμηθούν όσοι έχουν χάσει τη ζωή τους το 1943 από τις κατοχικές δυνάμεις της Γερμανίας. Είναι πάρα πολλοί αυτοί που έχασαν τη ζωή τους και την περιουσία τους. Εκείνα τα χρόνια οι κατακτητές Γερμανοί σκοτώνανε με τα όπλα τους, με τις ξυφολόγγες, εδώ, στον τόπο, στην πατρίδα μας, τους Έλληνες. Δυστυχώς αυτό επαναλαμβάνεται και σήμερα. Γίνεται ξανά γενοκτονία των Ελλήνων από τους ίδιους, από τους Γερμανούς, αλλά αυτή τη φορά από τη Γερμανία, από μακριά. Είναι αυτός ο οικονομικός πόλεμος που σπρώχνει κατά χιλιάδες τους Έλληνες στην αυτοκτονία. Δεν διαφέρει τίποτε με εκείνο που είχε γίνει το 1940. Σαν εκπρόσωπος των υπηρετών Αυστραλίας, γραμματέας και υπεύθυνος δημοσίων σχέσεων, ενώνουμε και εμείς την προσευχή μας με όλους σας
για ανάπαυση των ψυχών όλων εκείνων που άδικα έχασαν τη ζωή τους, αλλά συγχρόνως υψώνουμε και τη φωνή διαμαρτυρίας να δοθεί επιτέλους δικαιοσύνη. Και θα το πετύχουμε ενωμένοι, αγωνιζόμενοι, χωρίς να σκύψουμε το κεφάλι. Σας ευχαριστώ και... Να ολοκληρώσουμε τους χαιρετισμούς με ένα ποίημα που θα μας πούν τώρα τα παιδιά του χωριού. Να το ακούσουμε. Εκεί όπως ήταν, Δημήτρη, δεν το παίρνεις από εκεί. Μάνο Χιλιός. Τις ιστορίες του Πιο δυνατά κορίτσι. Τις ιστορίες του διάσημου πολέμου. Και η μάνα κράτησε τα βουνά, όχι με στέκει ο γιος της, πλούτσος, πιόνι και ζύμη. Και χολόχαγε η πίντο σαν να κρεβιώνησες γιορτή. Τα φαράγια κατέβαζαν τραγούδια και να πίναναν τα έρατα και χόρευαν οι πέτρες. Και όλα θόρυβε. Είτε απέλε σελήνη. Σκοτεινές πάθεις ψυχές στάφρανε στον ορίζοντα. Ποτάμι και στον δρόμο, κάχνει την κοινότητα. Και η μάνα στα κοφτά γκρινά, σαν Παναγιά στα νεύρα, με την ευκή στον ώμο της, κατά το γιο παγαίνει. Σε αεροτραμπάρια ζωάνους φορτωμένες, και έγινε τα τσεμπέλια τους, και έπαιρνε τα μαλλιά τους, και έδαινε τα φουστάνια τους και τους παθοκοπούσαν. Μετά στον τροπατάνι ψηλά, πέτρα την πέτρα, και αντιφορήσαν στη γραμμή, όσο που μες στα σύννεφα, σχάζαν ορθομέτωπες, η μια πίσω την άλλη. Δεν είναι τούτο πάλι μας εμβαρβανέ μυαλόνι. Εκείνο στέκει ο διγενής και μπρος να στέκει ο χάρης. Εδώ σηκώνεται όλη η γη με τους αποθαμένους και με τον ίδιο θάνατο πατάει το θάνατό του. Και πάνω στα βουνά και πάνω στις κορφές του φωτάει με μιας ανάσταση, ξεσπάει αχώς μεγάλος. Η Ελλάδα σέρνει το χορό ψηλά με τους αντάρτες. Χιλιάδες δίπλες ο χορός, χιλιάδες στα τραπέζια, εκείνοι οι νεκροί στα εξάρματα πρωτοπανηγυριά. Καταρχήν αισθάνομαι την ανάγκη να σας ευχαριστήσω για την παρουσίαση, την παρουσίαση αυτή στην εκδήλωσή μας. Επίσης, ξεχωριστά να ευχαριστήσω τους συντελεστές και όσους βοήθησαν για την πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης. Ξεχωριστά θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω τον αγαπητό μας Θέος Νομάρχη, κύριο Βασίλη Τρακατσούλα και τον κύριο Αριστομένη Σικελάκη, καθώς και τον κύριο Στέφανο Ντόβο. Αρχίζοντας τον σύντομο αυτό χαιρετισμό και την ομιλία μου, θέλω να τονίσω πως τα ολοκαυτώματα και οι ηρωικές πράξεις δεν είναι γεγονότα της συγκεκριμένης ιστορικής στιγμής που συντελούνται και τερματίζονται μόλις σβήσουν τα αποκαΐδια και οι εκτελέσεις, δεν τελειώνουν με την χαριστική βολή. Αντίθετα, παραμένουν φωτεινά ορόσημα στο διάβα των χρόνων και σηματοδοτούν για τις επόμενες γενιές τη στράτα του χρέους και της τιμής, έτσι ώστε να μην υπάρξουν ξανά στο μέλλον ολοκαυτώματα. Η μνήμη της ιστορίας τρέφει τους λαούς και τους διατηρεί στη ζωή. Οι λαοί που έχουν χάσει την ιστορική μνήμη τους εκφυλίζονται και πεθαίνουν. Ας γυρίσουμε λοιπόν, όσο και αν είναι δύσκολο, στον καθένα μας 70 χρόνια πίσω. Όσο όμως και αν διανθίσω το λόγο μου, όσο και αν προσπαθήσω, δεν μπορώ νομίζω να αποδώσω την πραγματικότητα, γιατί οι μεν παλιοί που βρίσκονται αρκετοί στην αίθουσα αυτή ενθυμούνται τα γεγονότα αφού τα έζησαν. Οι δε νέοι της γενιάς εκείνης έχουν ολοζώντανες τις εικόνες μπροστά τους, μιας και έχουν αποτυπωθεί μέσα τους και δεν είναι εύκολο να τις ξεχάσουν. Σε εμάς που ακούσαμε και διαβάσαμε για το 1943, είναι πιο δύσκολο να παρουσιάσουμε εκείνες τις στιγμές. Επιτρέψτε μου όμως να δανειστώ τα λόγια του δάσκαλου μου, του Χρήστου του Τζόπα, του λογοτέχνη και ιστορικού, στο χρονικό της Δοβράς αναφέρει. Ήταν προχωρημένη νύχτα, όταν χτύπησαν οι καμπάνες, φάλαγγες αυτοκινήτων ξεφόρτωναν στρατιώτες σε πολλά σημεία κάτω από το χωριό. Η αντίστασή μας θα ήταν πια σκέτη αυτοκτονία. Έπρεπε να φύγουμε. Φορτώσαμε το γομάρι μας, ρούχα και αλεύρι, κλειδαμπαρώσαμε τα σπίτια και πήραμε το δρόμο της προσφυγιάς. Και συνεχίζει, την επόμενη μέρα είδαμε τους καπνούς να ανεβαίνουν πάνω από το ψηλό βουνό που έκρυβε τα χωριά μας. Μας έκαιγαν.
Τι θα γινόμασταν χωρίς σπίτι μέσα στο χαλασμό του κόσμου? Τρυπώσαμε σε σπηλιές, σε χαράδρες και τις γεμίσαμε βόμβους και μυρολόγια. Και αυτές με τη σειρά τους μας γέμισαν ψήλους και τσιμπούρια, γιατί εκεί ήταν μαντριά γυριών. Κάπως έτσι διαδραματίστηκαν τα γεγονότα σε όλα τα χωριά του Ζαγορείου, με τις μεγαλύτερες καταστροφές και με παιδί στη Λόγχη, στο Γρεβενίτη, όπου σήμερα βρισκόμαστε. Όπως είπα και χθες, η γερμανική θηριωδία άφησε πίσω της στο Ζαγόρι 171 νεκρούς, 1678 καμένα σπίτια, 7 εκκλησίες, 1 εξοπλίσι, 1 μοναστήρι, 16 σχολεία. Τέλος, για τα μαρτυρικά χωριά και την καταβολή των γερμανικών πολεμικών επανορθώσεων στην Ελλάδα, οι έξυπνοι ομιλητές μας θα μας μιλήσουν διεξοδικά. Ο Δήμος μας παρακολουθεί από κοντά τα γεγονότα και βρίσκεται σε εγρήγορση. Αιωνία η μνήμη σε όλους αυτούς που πάνω απ' όλα και πέρα απ' όλα θυσίασαν τη ζωή τους για τη λευτεριά και για μας. Σας ευχαριστώ. Με τον όρο μαρτυρικά χαρακτηρίζονται τα χωριά της χώρας μας, τα οποία έχουν υποστεί μεγάλες καταστροφές από ξένους εισβολείς ή κατακτητές σε περιόδους πολεμικών συγκρούσεων. Ο χαρακτηρισμός αυτός γίνεται επίσημα με προεδρικό διάταγμα και αφορά κυρίως οικισμούς που έχουν υποστεί καταστροφές στην περίοδο της κατοχής 1941-1944 από τη θηριώδη μανία των Γερμανών Ναζί. Ο κατάλογος των αναγνωρισμένων από την ελληνική πολιτεία μαρτυρικών πόλεων και χωριών είναι πολύ μεγάλος. Πολλά είναι και τα χωριά του Ζαγοριού μας τα οποία έχουν καταστραφεί και θα γίνουν ακόμη περισσότερα τα αναγνωρισμένα μετά την πρόταση που. Μετά την πρόταση που έχει υποβληθεί μετά από συζήτηση που έγινε το 2011 στο Δημοτικό Συμβούλιο Ζαγορείου. Υπάρχει πρόταση να αυξηθεί η αναγνώριση μαρτυρικών χωριών στο Ζαγορείο. Όμως, καταλληλότερος ομιλητής για το θέμα αυτό δεν νομίζω να υπάρχει από τον κύριο Βασίλη Μπρακατσούλα, ο οποίος μας τιμά με την παρουσία του και είναι ιδιαίτερη χαρά όλων μας που τον έχουμε μαζί μας και σήμερα. Τον κύριο Μπρακατσούλα τον θυμάμαι από τότε που ήταν νομάρχης να κάνει ομιλίες εκτός των θεμάτων που αφορούσαν την νομαρχία και στο ελεύθερο ανοιχτό πανεπιστήμιο που λειτουργούσε τότε, και θα μου μείνει ανεξίτηλα στη μνήμη μου χαραγμένη μια πολύ όμορφη βραδιά όταν απήγγειλε η λυπήριση της Μαρίας Πολυδόρη. Έτσι δεν είναι, κύριε Μάρχα? Έτσι. Αγαπητοί μου φίλοι γεννιώτες και γεννιώτισσες, βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητα του Προέδρου της Πανελλήνιας Οργάνωσης Αγωνιστών Εθνικής Αντίστασης και του μέρους του Εθνικού Συμβουλίου Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών. Βρίσκομαι εδώ για να συμμετάσχω με συγκίνηση και δέος την τιμή που αποδίδουμε στους νεκρούς αυτού του χωριού. Δεν είναι τυχαία τα περιστατικά που συνέβησαν. Έχουν μια αλληλουχία και μια αιτιολογική συγγραφή. Το 1940 η Ευρώπη ολόκληρη γονατίσε κάτω από τα σκληρά πλήγματα του Χίτλερ. Έπεσαν κρατεές δυνάμεις και ηγέτητες χώρες. Η Γαλλία την αλώνησε η 7η μεραρχία του Ρόμελ και τα τάγκς του Μπουτέλια. Εκενώναν τη Λουκέρκη και μάζευαν οι Εγγλέζοι τα υπόλοιπα όπλα τους για να αμυνθούν στην Αγγλία, μέσα στο έδαφος της Αγγλίας. Και μόνο η Ελλάδα τότε, το 1940, όρθωσε το όνασμά της σε αυτά τα βουνά τα υπερνικά και τα αλβανικά και είπε το όχι, το πρώτο και μεγάλο όχι και νικηφόρο όχι στο φασισμό. Και όταν αργότερα κατέκλυσε τη χώρα μας ο ναζισμός, οι σιδερόφροντες ορδές του Χίτλερ, ο λαός ο ελληνικός, όλοι οι νέοι άνθρωποι τότε όρθωσαν το αναστημά τους και δημιούργησαν ένα τείχος αντίστασης, την οποία την εννοώ την αντίσταση υπό την ενιαία μορφή, με οποιοσδήποτε ιδεολογικές ή άλλες αποχρώσεις. Οι άνθρωποι ως Ελληνές πρόταξαν τα στήθη τους και έδωσαν σκληρές και γενναίες μάχες. Και ήταν οι πρώτοι
νίκη αυτή στον ορίζοντα της εποχής εκείνης. Και όχι μόνο αυτό, αλλά οργάνωσαν την αντίσταση και στις πόλεις. Η Ελλάδα δεν έστειλε ούτε έναν φαντάρο στην Ρωσία, ενώ πήγαν εκατομμύρια άλλοι από άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Η Ελλάδα δεν έστειλε ούτε έναν εργάτη στη Γερμανία, αλλά πήγαν εκατομμύρια και από τη Γαλλία και από άλλες χώρες. Η Ελλάδα αντέστη ως ενιαίος άνθρωπος στην επέκταση της βουλγαρικής κατοχής στα ενότερα. Και αν σεμνύνονται ή επέρονται οι ξένοι ή οι Άγγλοι ότι έχουν τη συνοικία Κόβεντρη, η οποία λαιλατήθηκε πλήρως από τα γερμανικά στούκας, ή οι Γάλλοι γιατί καταστράφηκε το Οραντζούρ, ή οι Τσέχοι γιατί το Λίτιτσε ισοπεδώθηκε εξαιτίας της δολοφονίας του Χάιντριχ, η Ελλάδα έχει πάρα πολλά ολοκαυτώματα. Από τη Δράμα στο Χορτιάτι, στο Μεσόβουνο, στις Λυκιάδες, στην Μοσιοτίτσα, στο Κομμένο, αλλά και κάτω, στα Καλάβρητα, στο Διάνο, στην Κρήτη, στην Κάρδαμο. Από τότε που έγινε η επιχείρηση των Γερμανών με επικεφαλή στο στρατηγό Φον Στούντερ να καταλάβουν την Κρήτη, το σώμα του Χίτλερ εξαφανίστηκε, διότι 5.000 σκότωσαν οι Κρητικοί με τα όπλα, με τα πρωτόγωνα όπλα, και όλοι οι άλλοι πολίτες και όλοι οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι πολέμησαν οι Έλληνες. Είναι λοιπόν αυτή η τιμή που ανήκει στους νεκρούς μας, είναι η συνέχεια όλου αυτού του πλαισίου της αγωνιστικότητας του Έλληνα, της αγωνιστικότητας της γενιάς εκείνης, που εμείς οι παλιότεροι τα ζήσαμε έντονα και τα υποστήκαμε. Βέβαια, οπωσδήποτε υπήρξαν συνέπειες αιματηρές στον τόπο μας. Χθες παρακολουθήσαμε το ξετύλιγμα της αναφοράς του ολοκαυτώματος του Ζαγορίου με όλα τα χωριά, με τα θύματα και με τα σπίτια που έπεσαν. Αλλά και όλη η Ελλάδα είναι ένα παραλάλωμα. Ο Γιώργα είπε ο Δημήτρης Βατζαρόπουλος, έχουμε σε ποσοστό, το μεγαλύτερο ποσοστό θανάτων εξαιτίας του πολέμου. Και έρχεται μετά η Σοβιετική Ένωση και η τότε Σοβιετική Ένωση και η Πολωνία. Και έχουμε επίσης πάρα πολλές καταστροφές και βιώσεις και αρπαγές από τον πλούτο μας. Το είπα και χθες στους Ασπραγγέλους, το λέω και τώρα. Μάτωσε η καρδιά μου και έκλαψα όταν είδα τα αρχαιολογικά ρήματα στο Βερολίνο σε μια πρόσφατη συνάντηση που είχαμε τους αντιστασιακούς με την ΦΥΡ, με την Fédération Internationale Résistance, να είναι τα αντικείμενά μας, της ιστορίας μας, της ψυχής μας, να είναι λελατημένα και τοποθετημένα στα Αρχαιολογικό Μουσείο του Βερολίνου. Και παρακολουθήσαμε επίσης όλο αυτό το σύνολο της βίωσης, της λαιλασίας του Ζαγορίου και μας γέμισε πλημμύρισε η ψυχή μας από έκσταση, από αναστοχασμό, από μια αηδία, από ένα μίσος θα έλεγα κανένας για τους ανθρώπους αυτούς που τόσο επιβλήθηκαν και τόσο γελιάτισαν την πατρίδα μας. Παρόλα ότι ο δικός μας πολιτισμός είναι πολιτισμός αγάπης και είναι πολιτισμός αλληλεγγύης, δημοκρατίας, διότι αυτός ο τόπος, η Ελλάδα, από εδώ ξεκίνησε η σκέψη του ανθρώπου. Όταν οι Έλληνες, όταν περπατούσε ο Σωκράτης, τον Ηλισσό ή ο Πλάτωνας, εκείνοι οι Ευρωπαίοι και οι Γερμανοί φορούσαν ως πανοφόρια τα τραγιά, τα δέρματα και αργότερα και μετέπειτα ο Πάπας ο Ουρβανός εξαπέλυσε τα στήθη των σταυροφόρων και έλεγε «Ιδού ο πλούτος, άμα θέλετε να προτίσετε». Ουδού, είναι η πόλη, είναι η Κωνσταντινούπολη, είναι η Άγιοι Τόποι.
και συνέχισαν δυστυχώς αυτή την κακομεταχείριση του τόπου μας. Εμείς αντισταθήκαμε και αντισταθήκαμε γενναίως σαν Έλληνες. Αυτό ήταν το χρέο μας και αυτό είναι η φωνή του πολιτισμού μας και της αγάπης μας για τον άνθρωπο, για το δίκαιο, για τη δικαιοσύνη, για την ηθική τάξη. Βεβαίως και σήμερα υποφέρουν οι πάλι με αυτούς. Και είναι οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι με κομπορημοσύνη και με άμεση έκφραση μιλάνε εναντίον μας ή και παλιότερα και τώρα. Αλλά εμείς θα αντέξουμε. Θα αντέξουμε και τούτη τη δοκιμασία. Και θα αντέξουμε με ενότητα ψυχής και ενότητα σκοπών. Θελητό να μας διαχωρίζουν απόψεις και σκέψεις και διαφορές. Άλλωστε ο διάλογος άνθησε σε αυτόν τον τόπο αρκεί να είναι γόνιμος και αρκεί να είναι προς την κατεύθυνση. Άρα θα αντέξουμε και οπωσδήποτε θα έρθουν οι καλύτερες μέρες. Δεν θα παραιτηθούμε ποτέ όμως από τις αποζημιώσεις, τις οφειλές που τις διεκδικούμε για ηθικούς, πολιτικούς, οικονομικούς και άλλους λόγους. Δεν θα παραιτηθούμε γιατί είμαστε υπερασπιστές της δικαιοσύνης. Να φανταστείτε ότι ακόμα και ο Χίτλερ το δάνειο το οποίο υποχρέωσε να δώσει η Ελλάδα τότε, η οποία συντηρούσε άκουσον και το στρατό του Ρόμεν και πέθαναν οι Έλληνες από την πείνα, ο ίδιος ο Χίτλερ έδωσε 2 δόσεις από το δάνειο. Και η σημερινή Γερμανία, η οποία πλουτίζει σε βάρος μας ως καταναλωτές, δεν δέχεται να πληρώσει το δάνειο και τους αρχαιολογικούς θησαυρούς να επιστρέψει, που το δάνειο με τους μετριότερους υπολογισμούς σήμερα συμποσούνται πάρα από 154 δις χωρίς τους τόπους, σύμφωνα με την αξία της εποχής εκείνης των δολαρίων. Φίλες και φίλοι, δεν νομίζω ότι δικαιούμαι περισσότερο να σας κουράζω. Έχω την αίσθηση ότι εμείς οι παλιότεροι που σιγά σιγά μπαίνουμε, εισερχόμαστε στο χειμώνα της ηλικίας μας, να συμβουλεύσουμε σε εσάς τους νεότερους, όσοι είστε νεότεροι και είστε πολλοί, ίσως όλοι εδώ μέσα, από τον ομιλητή, σας πειρά αυτή τη στιγμή, να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα με ομοψυχία, με εθνική υπερηφάνεια, με αξιοπρέπεια και χωρίς να έχουμε οποιοδήποτε αίσθημα μίσους ή εκδίκησης. Δεν εκδικούμεθα, διεκδικούμε αυτά τα οποία πρέπει να καταθέσουμε για τις ζημιές, για τις θυσίες τις οποίες υπέστη ο ελληνικός λαός. Με αυτές τις σκέψεις, και με συγχωρείτε αν μακρηγόρησα, θέλω να καταθέσω ως αίσθημα ψυχής, αίσθηση ψυχής, αυτή την ωραία εικόνα και την ωραία ευκαιρία που μου δώσατε να με ακούσετε πριν από 30 χρόνια που είχατε πάρει την ευκαιρία να έχουμε συναλλαγή και αγάπη μεταξύ μας. Σας καταθέτω την αγάπη μου, την στήριξή μου, σας καταθέτω το σεβασμό και οπωσδήποτε την οποιαδήποτε υποστήριξη η οποία έχει ανάγκη ο τόπος. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρακατσούλα. Παρακαλώ τον κύριο Αριστομένη Σεγγελάκη. Είναι εξαιρετικός επιστήμονας και άριστος γνώστης του θέματος που θα αναπτύξει και είναι μέλος του Συμβουλίου Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια, κύριε Δόβα. Και πραγματικά είναι τιμή για μένα να ακούω αυτά τους επένδους από έναν αγαπητή δημοσιογράφο και διανοούμενο της Υπήρου με πανελλήνια την ομιλία. Περισσότερο όμως ευχαριστώ τον Δήμο Ζαγορείου
τον Δήμαρχο, τον κύριο Παπαναστασίου, τον κύριο Χατζαρόπουλο και όλους εσάς, τους δημοτικούς συμβούλους αλλά και τους πολίτες του Δήμου, που χθες και σήμερα οργανώνετε δύο εξαιρετικές εκδηλώσεις που είναι πραγματικά απόδοση τιμής στη μνήμη των θυμάτων της ναζιστικής στηριωδίας στο Ζαγόρι, που αν ήταν σήμερα μεταξύ μας οι φίλοι, γονείς, θείοι και συγγενείς μας, αν ήταν εδώ, θα νιώθανε υπερήφανοι για τα παιδιά και τα εγγόνια τους, θα νιώθανε ότι η θυσία αυτή δεν πήγε χαμένη, αλλά ότι 70 χρόνια μετά το Ζαγόρι είναι εδώ, αποδίδει τιμή, αλλά δεν περιορίζεται απλώς σε μία τελετουργία άνευ νοήματος, θέτει και τα σύγχρονα αιτήματα που βοηθούν τη μνήμη να επικρατήσει της λύθης, που είναι το ζήτημα της διεκδίκησης των οφειλών της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Θα προσπαθήσω με τη σειρά μου να φωτίσω κάποια από τα σημεία του ζητήματος που έθεσε πάρα πολύ με μεγάλη αναλυτική ικανότητα και αφηγηματική ικανότητα, αφηγηματικό πλούτο, ο αγαπητός Βασίλης Μπλακατσούλας. Λίγοι λαοί της Ευρώπης υπέφεραν από τη γερμανική κατοχή όσο οι Έλληνες. Όμως οι Έλληνες ήταν οι πρώτοι που μετά το τέλος της ναζιστικής βαρβαρότητας έτειναν χείρα φιλία προς τους Γερμανούς. Φιλίας προς τους Γερμανούς. Τα λόγια αυτά δεν ανήκουν σε Έλληνα, αλλά σε Γερμανό, τον ανταποκριτή της εφημερίδας Frankfurter Rundschau στην Αθήνα, Gerd Heller. Και συνεχίζει. Δίστομο, Καλάβρητα και Σαριανή, όπως και να ονομάζονται οι διάφοροι τόποι, ο Γερμανός πολίτης, όταν επισκέφτεται αυτά τα μνημεία της ναζιστικής θηριωδίας, αισθάνεται ντροπή μπροστά στη συντηρητική διάθεση των Ελλήνων. Αυτό θα πρέπει να αναλογίζεται όποιος προσπαθεί, χρησιμοποιώντας νομικά προσχήματα, να θεωρήσει το θέμα οριστικά λήξανο. Την αυγή της 14ης Σεπτεμβρίου, ανήμερα της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού, τα γερμανικά στρατεύματα εισέβαλαν στα χωριά της επαρχίας Βιάνου, στα χωριά μας, σκοτώνοντας αδιακρίτως οποιονδήποτε έβρισκαν μπροστά τους. Η διαταγή άλλωστε του Γερμανού διοικητή του Ηρακλείου, στρατηγού Μίλλερ, ήταν πολύ σκληρή. Καταστρέψατε την επαρχία Βιάνου. Εκτελέσατε πάρα αυτά, χωρίς διαδικασία, τους άρενες που είναι πάνω από 16 ετών, καθώς και όλους όσοι συλλαμβάνονται στην Ύπαιθρο, ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας. Από τις 14 έως τις 16 Σεπτεμβρίου του 1943, 401 άνθρωποι δολοφονήθηκαν στην επαρχία Βιάνου στο δεύτερο μεγαλύτερο ολοκαύτωμα της χώρας. Μόνο από τον Αμυρά, το χωριό μου, δολοφόνησαν 117 συγχωριανούς μας. Ανάμεσά τους και ο παππούς μου Αριστομένης, οι τρεις αδελφοί του Παύλος, Ιωάννης και Ματθαίος και ο πατέρας του Νικόλαος, συνολικά 5 άτομα από το ίδιο σπίτι. 2 ακόμα αδέλφια του παππού μου στήθηκαν στο εκτελεστικό απόσπασμα αλλά επέζησαν. Από την ευρύτερη οικογένεια μετράμε πολύ περισσότερους νεκρούς. Είναι το χαρακτηριστικό το απόσπασμα από την έκθεση της Κεντρικής Επιτροπής Διαπίστωσης Ομοτήτων εν Κρήτη, τον Νίκου Καζατζάκη, Ιωάννη Κακριδή, Ιωάννη Καλιτσουνάκη και Κώστα Κουντουλάκη. Η Επιτροπή δεν θα λησμονήσει ποτέ το σπαρακτικό θέαμα που αντίκρισε καθώς έφτανε στον Αμυρά, για να διαπιστώσει τα ανωτέρω εκτεθέντα. Επί του τόπου της εκτελέσεως έβρε συγκεντρωμένας περί τα 300 γυναίκας, μελανιφορούσας μετά τον τέκνοντον, θρηνούσας, κοπτωμένας και μηνορογούσας. Την επομένη το πρωί, επί του τόπου της εκτελέσεως, εντελέστη επί μνημόσυνος δέσης, τη σπαρακτικότητα της οποίας αμυδρός μόνο δύναται να αποδώσουν ληφθήσεις φωτογραφίες. Και αυτό είναι απόσπασμα από την έκθεση, από την αυτοψία που έκαναν οι 4 διακεκριμένοι διανοούμενοι ιστορικοί και επιστήμονες, 1,5 χρόνο μετά την σφαγή στη Βιάνου. Ο απολογισμός της βαρβαρότητας των Ναζί είναι φρικιαστικός. Συνολικά στη χώρα μας είχαμε 90 ολοκαυτώματα όλων και χωριών. Περίπου 56.000 αθώοι πολίτες εκτελέστηκαν. 105.000 κατέληξαν όμοιροι στα κρεματόρια της Φρίκης και ελάχιστοι εξ αυτών επέζησαν.
1.770 χωριά καταστράφηκαν, 400.000 σπίτια πυρπολήθηκαν. Οι συνολικές απώλειες λόγω των εκτελέσεων, της πείνας, των ασθενειών και της υπογεννητικότητας κατά τη διάρκεια της κατοχής ανήλθαν σε 1 εκατομμύριο ανθρώπους ή στο 13,5% του ελληνικού πληθυσμού, δηλαδή το υψηλότερο ποσοστό σε ολόκληρη την Ευρώπη. Μια αληθινή γενοκτονία ήταν το τίμημα που πλήρωσε η Ελλάδα, επειδή δεν υποτάχθηκε στις απάνθρωπες ορδές του φασισμού. Η Διάνος, το Κομμένο, το Δίστομο, το Ζαγόρι και όλη η Ελλάδα βυθίστηκαν στο πένθος, ορφάνευσαν, ρήμαξαν. Πολύ σκληρή ήταν η μοίρα όσων επέζησαν από το χιτλερικό όλεθρο. Έχουμε άραγε ποτέ σκεφτεί τι τράβηξαν οι χήρες και τα ορφανά? Πώς μπόρεσαν να σπάσουν το τείχος του κοινωνικού αποκλεισμού, της αδυναμίας ή και αδιαφορίας του ελληνικού κράτους, αλλά και της προκλητικής περιφρόνησης της Γερμανίας προς το δράμα και τον αγώνα τους? Η άγια μορφή της Βιαννίτισσας, της Καλαβρετινής, της Ανογιαννής, της χαροκαμένης γυναίκας από τους Λυκιάδες, το Κομμένο, την Κλεισούρα, την Μουσιωτίτσα, το Ζαγόρι, το Χορτιάτι, τα Κερδίλια. Η μορφή της ηρωίδας γυναίκας, μάνας, χήρας, που σηκώνει το σταυρό του μαρτυρίου μόνη της και αγωνίζεται με γενναιότητα, κουράγιο και περισσή αξιοπρέπεια να μεγαλώσει τα παιδιά της, είναι ταυτισμένη με τη μοίρα του ελληνισμού. Ένα αιώνιο παράδειγμα αγωνιστικότητας και καρτερίας της Ελληνίδας της Ελλάδας. Από τα πολλά παραδείγματα απαράμιλης γενναιότητας της ελληνικής εθνικής αντίστασης, αλλά και της συμπεριφοράς του λαού μας απέναντι στο κατακτητή, θα διαλέξω μόνο 2. Το ένα αναφέρεται στην αντίσταση του ηρωικού λαού της Κρήτης ενάντια στους αλεξιπτωτιστές του Χίτλερ. Αλλά το κάνω γιατί θα δείτε το λόγο, τη συμπεριφορά μας μετά από την ήττα αυτή. Ο ηρωικός λαός της Χίτλερ ανάγκασε το Τρίτο Ράιχ να αποσύρει. Ο ηρωικός λαός της Κρήτης ανάγκασε το Χίτλερ να αποσύρει οριστικά το επίλεκτο σώμα των αλεξιπτωτιστών, αλλά πλήρωσε σκληρά την αφθάδειά του να αντισταθεί στον αείμνητο έως τότε άξονα. Κι όμως, όπως συγκλονιστικά γράφει ο Μανώλης Γλέζος σε επιστολή που έστειλε πριν από 1,5 μήνα στη Die Welt, οι κριτικοί τίμησαν τους νεκρούς της Wehrmacht. Όταν η μάχη τέλειωσε, ο στρατός είχε νικήσει. Μα οι γυναίκες των ηττημένων, που είχαν χάσει παιδιά, αδέρφια, πατεράδες ή συζύγους, κατέβηκαν στο γυαλό, σκαρφάλωσαν στα βουνά και όπου βρήκαν νεκρό σώμα εχθρού, το τίμησαν. Το έπλυναν και το έθαψαν όπως το έπρεπε. Ο νεκρός δεν ήταν πια εχθρός, ήταν ο άταφος αδελφός. Και αυτές οι εγγονές της Αντιγόνης που έκαναν το χρέος τους απέναντι στους νεκρούς. Την ίδια ώρα οι νικητές έμπαιναν στην Κάνταμο. Στην περιοχή γύρω από το χωριό είχαν χάσει 27 άντρες. Και τότε, ως αντίπεινα, πήραν μια πρωτοφανή, ακόμα και για καιρό πολέμου, απόφαση. Σκότωσαν όσους από τους κατοίκους βρήκαν και ξεθεμέλιωσαν το χωριό. Φεύγοντας, περήφανοι για το έργο τους, άφησαν και σχετικές πινακίδες. Ερχόμενοι στο σήμερα και συνδέοντας τον αγώνα του λαού μας ενάντια στον κατακτητή, πρέπει να πούμε ότι η διεκδίκηση για την επανόρθωση των καταστροφών του ναζισμού μέσω της αληθινής συγγνώμης του σημερινού γερμανικού κράτους με την καταβολή των αντίστοιχων αποζημιώσεων και επανορθώσεων, εκτός από το νομικό, ηθικό και δεοντολογικό μέρος, έχει και το χαρακτήρα να φωτιστεί το αντίπαλο δέος της ευρωπαϊκής ιστορίας, που ήταν η αντίσταση με τα ιδανικά και τις αξίες της ελευθερίας και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, που αποτέλεσαν το πλαίσιο για την πρώτη περίοδο της μεταπολεμικής Ευρώπης, η οποία χτίστηκε πάνω στις τάχτες των ερειπίων του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και οδηγήθηκε έως το σημερινό ευρωπαϊκό πολιτισμό και το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Ένα κεκτημένο το οποίο όμως έχει σήμερα θαμπώσει λόγω της φοδρής οικονομικής κρίσης και της αδιέξοδης και καταστροφικής πολιτικής του γερμανικού οικονομικού εθνικισμού. Αυτή την άλλη, η φωτεινή πλευρά της ευρωπαϊκής ιστορίας, οφείλουμε σήμερα να υπερασπιστούμε και η διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών αναμφισβήτητα αποτελεί
ένα κυρίαρχο προωθητικό παράγοντα για την επίτευξη αυτού του στόχου. Όμως, 68 χρόνια μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου και 23 χρόνια μετά την επανένωση της Γερμανίας, τα θύματα της ναζιστικής τυριωδίας στην Ελλάδα δεν έχουν ακόμα δικαιωθεί. Μια από τις πιο μαύρες σελίδες της σύγχρονης ιστορίας παραμένει ανοιχτή και ρίχνει βαριά τη σκιά της, απαιτώντας ηθική δικαίωση και ειλικρινή μεταμέλεια του γερμανικού κράτους για όλα όσα το Τρίτο Ράιχ προξένησε στο λαό μας. Στην κατοχή βρίσκονται οι ρίζες του σημερινού δράματος της Ελλάδας. Η Ελλάδα πλήρωσε σκληρά την κατοχή και την ναζιστική βαρβαρότητα, με αποτέλεσμα η χώρα μας να μείνει δεκαετίες πίσω σε σχέση με τις άλλες χώρες, με όρους οικονομικούς, αναπτυξιακούς, κοινωνικούς, επιστημονικούς. Με τα λόγια του Μανώλη Πλέζου, όλη η Ελλάδα έγινε ολοκαύτωμα. Ενδεικτικό της απόλυτης καταστροφής είναι τα στοιχεία που κατέθεσε ο καθηγητής και Υπουργός Οικονομικών Αθανάσιος Μπαρούνης στη διασημαϊκή διάσκεψη των Παρισίων 1945-1946. Στη χώρα μας καταστράφηκε το 25% των κατοικιών, το 70% των λιμενικών εγκαταστάσεων, το 75% του εμπορικού μας στόλου, μεγάλο μέρος του οδικού και σιδηροδρομικού δικτύου και το σύνολο των σιδηροδρομικών γεφυρών και τούνελ, ενώ παράλληλα δημεύθηκε το 80% των μέσων μεταφοράς και το 51% των δημόσιων και ιδιωτικών επιχειρήσεων. Αποκαλυπτικό της αποστράγγισης της ελληνικής οικονομίας από το Τρίτο Ράιχ είναι το γεγονός ότι η μικρή και φτωχή Ελλάδα υποχρεώθηκε να υπομειστεί και το κόστος συντήρησης όχι μόνο του γερμανικού και ιταλικού στρατού κατοχής και του βουλγάρικου στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά και τη συντήρηση του γερμανικού στρατού σε άλλες περιοχές, με κυριότερη τη στρατιά του Ρόμελ. Μοιραία το κόστος κατοχής για την Ελλάδα την περίοδο 41-42 αντιστοιχούσε στο 113,7% του ΑΕΠ, μη συγκρινόμενο με καμιά άλλη κατοχικής χώρας. Για παράδειγμα, το αντίστοιχο ποσοστό στην Ολλανδία ήταν 18% και σε εμάς 114%. Πώς λοιπόν να μην αρχίσει η πείνα και ο θάνατος που μαζί με τις εκτελέσεις έκανε την Ελλάδα να βγει από την κατοχή με μικρότερο πληθυσμό κατά 500.000 κατοίκους? Συνεπία των παραπάνω ήταν η διακοπή της ομαλής λειτουργίας ελληνικής οικονομίας, η πλήρης ανατροπή της σταθερότητας του νομίσματος, η πείνα και ο θάνατος. Μία στις δύο ελληνικές οικογένειες θρήνησαν θύματα κατά τη διάρκεια του πολέμου και της κατοχής, ένας στους 10 Έλληνες υπέστη αναπηρία, ενώ το 75% των παιδιών υπέφερε από ασθένειες ακόμα και μετά τη λήξη του πολέμου. Κοντά στην τρομοκρατία των χιλιάδων εκτελέσεων και του βασανισμού των Ελλήνων, την πείνα, τις ασθένειες, την αρπαγή του πλούτου και του ιδρώτα του ελληνικού λαού, η Ελλάδα ήταν μια από τις ελάχιστες χώρες όπου επιχειρήθηκε ο αφελληνισμός και εθνικός διαμελισμός. Η Ανατολική Μακεδονία και η Δυτική Θράκη προσαρτήθηκαν στη Βουλγαρία, τα Ιόνια νησιά, οι Κυκλάδες και η Σάμος στην Ιταλία, η Θεσπρωτεία δόθηκε στο προτεκτοράτο των Ιταλών στην Αλβανία, ενώ στην καρδιά της Ελλάδας, από τμήματα της Υπήρου, της Δυτικής Μακεδονίας, της Θεσσαλίας και της Ρούμελης, οι Γερμανοί ίδρυσαν το βασίλειο της Πίνδου. Η πατρίδα μας κινδύνευσε να βγει από την κατοχή, όχι μόνο εξουθενωμένη και καθημαγμένη, αλλά και εθνικά ακροτηριασμένη. Συνεπώς, αν κάποιος καλόπιστος στην Ευρώπη σήμερα θέλει με αντικειμενικότητα να αναζητήσει τα αίτια της κατάστασης στην Ελλάδα, του δράματος που περνάμε, οφείλει να αναγνωρίσει ότι το γεγονός πως δεν καταφέραμε να αναπτύξουμε πλήρως τις υποδομές και τις παραγωγικές μας δυνατότητες, ώστε να έχουμε παραγωγική αυτάρκεια, επιστημονική αυτοδυναμία και αμφιρή οικονομία, έχει σαφώς τις ρίζες του στην κατοχή και τις συνέπειές της. Αυτό δεν σημαίνει ότι απαλλάσσονται τις ευθύνες για τη σημερινή δραματική κατάσταση της χώρας μας οι ελληνικές μεταπολεμικές κυβερνήσεις. Το αντίθετο, ευθύνονται επιπλέον και για το γεγονός ότι δεν διεκδίκησαν με στεναρό, επίμονο και συστηματικό τρόπο τις γερμανικές οφειλές. Τι όμως μας οφείλει η Γερμανία και γιατί? Γιατί πολλής λόγος γίνεται και τα πράγματα πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε. Πρώτα απ' όλα είναι το κατοχικό δάνειο, που οι δυνάμεις κατοχής Γερμανία και Ιταλία υποχρέωσαν τη χώρα μας να τις παράσχει πέραν των εξόδων συντήρησης των κατοχικών στρατευμάτων. Το δάνειο υπολογίζεται με μετριοπαθείς εκτιμήσεις σε $160 εκατομμύρια αγοραστικής αξίας του 1938,
Ωστόσο, δεδομένου ότι καταβλήθηκε από τη Γερμανία προς την Ελλάδα αριθμός δόσεων κατά τη διάρκεια της κατοχής, από τη στιγμή της διακοπής της καταβολής τους, το δάνειο αυτομάτως καθίσταται υπερήμερο και συνεπώς επιβαρύνεται με τόκους υπερημερίας. Οι εκτιμήσεις ποικίλουν για το δάνειο, διότι έχουμε διαφορά αφενός στο ποσό δανεισμού. Οι Γερμανοί παραβίαζαν και αυτή την ίδια τη συμφωνία, την αναγκαστική συμφωνία που είχαν επιβάλει στην Ελλάδα, μονομερός, και πέραν παραπάνω από όσα είχαν πει. Υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις, γιατί εξαρτάται από το νόμισμα μετατροπής του, τον πληθωρισμό και το επιτόκιο. Η αλήθεια είναι όμως ότι οι πιο μετριοπαθείς εκτιμήσεις το ανεβάζουν στα 55 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ υπάρχουν εκτιμήσεις και για πολύ παραπάνω. Δεύτερον, τις επανορθώσεις για την καταστροφή των δημόσιων και ιδιωτικών υποδομών, οι οποίες ανέρχονται σε σημερινά χρήματα σε 108,43 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς τους τόκους. Μας οφείλουν επίσης τις αποζημιώσεις για την απώλεια Ελλήνων πολιτών κατά την περίοδο της ουδετερότητας της Ελλάδας έως τις 28 Οκτωβρίου του 40, που ανέρχονται σε 153 εκατομμύρια δολάρια του 46, καθώς και το υπόλοιπο των οφειλών από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Την κλοπή της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Και μάλιστα, υπό το μανδύα του ενδιαφέροντος για την ελληνική αρχαιότητα, οι Γερμανοί λαιλάτισαν πολλαπλώς τους αρχαιολογικούς μας θησαυρούς, κλέβοντας ό,τι μπορούσαν, από τα μουσεία, τους αρχαιολογικούς χώρους, ακόμα και διενεργώντας παράνομες αρχαιολογικές ανασκαφές. Μόνο τα επισήμως καταγραφέντα, κλαπέντα κινητά σκεύη ανέρχονται σε 8.500 κομμάτια. Ανάλογη ήταν η συμπεριφορά τους σε σχέση με τα στοιχεία της σύγχρονης καλλιτεχνικής μας δημιουργίας. Και μας κάνει φοβερή εντύπωση ότι ενώ οι Γερμανοί ισχυρίζονται ότι καλά 70 χρόνια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εσείς διεκδικείτε, τι διεκδικείτε τώρα, έχουν κλείσει οι λογαριασμοί, προχθές πήγε η Μέρκελ να συναντήσει τον Πούτιν στη Μόσχα και έθεσε θέμα άκουσον επιστροφής των έργων τέχνης που έκλεψαν, που άρπαξαν ο κόκκινος στρατός από το Βερολίνο το 1945. Και κάποια από αυτά τα έργα μπορεί να ήταν ελληνικά. Αυτό δείχνει τη μονομέρεια με την οποία προσεγγίζουν το ζήτημα, τη θρασίτητα σε πολλές περιπτώσεις, αλλά δικαιώνει και τα επιχειρήματά μας και τη στάση μας να διεκδικούμε ό,τι μας οφείλουν τόσα χρόνια. Τελευταίο, αλλά το πιο σημαντικό ηθικά και ιστορικά, είναι το ζήτημα των αποζημιώσεων για τα θύματα της ναζιστικής θηριωδίας. Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι βάσει της ιστορικής απόφασης 11 του 2000 της Ολομέλειας του Αρείου Πάγου, τα 218 θύματα του Χριστόβου δικαιούνται αποζημίωση 76 εκατομμυρίων ευρώ, με περιλαμβανομένων των τόπων έως το 2010. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό για τα 90 ολοκαυτώματα της χώρας. Οι ευθύνες των ελληνικών κυβερνήσεων στο ζήτημα της αναγνώρισης της εθνικής αντίστασης και της διεκδίκησης των γερμανικών οφειλών είναι μεγάλες και ξεκινούν από τη μεταπολεμική περίοδο, οπότε πολλοί εκ των συνεργατών των Γερμανών, αντί να δικαστούν, αναγορεύτηκαν σε πατριώτες και εθνικόφρονες, ενώ αγωνιστές της εθνικής αντίστασης, αντί να τιμηθούν, θεωρήθηκαν έως και εχθροί του έθνους και κυνηγήθηκαν εισοδός. Ανάμεσα σε αυτούς, ακόμα και ο Απόστολος Σάντας, ο αείμνηστος, που μαζί με τον Μανώλη Γλέζο κατέβασαν τη σβάστηκα από την Ακρόπολη, από τον Παρθενώνα, τη νύχτα της 30ης Μαΐου προς την 31η Μαΐου του 1941, καταφέροντας ένα μέγιστο συμβολικά χτύπημα στο Τρίτο Ράιχ, τη μέρα μάλιστα που έφευτε η Κρήτη. Την περίοδο δεν είναι μάλιστα τυχαίο το γεγονός ότι η αναγνώριση της εθνικής αντίστασης άργησε 38 ολόκληρα χρόνια και έγινε πράξη μόλις το 1982 με τον νόμο 1285. Την περίοδο μετά την απελευθέρωση έως και σήμερα κυριάρχησε η ανευθυνότητα, η ασυμφόρητη ολιγορία με λίγες εξαιρέσεις. Πλέον σημαντική εκ των εξαιρέσεων αυτών ήταν η ρηματική διακοίνωση προς τη γερμανική κυβέρνηση που επέδωσε στις 14 Σεπτεμβρίου του 1995 ο πρέσβης μας στη Βόνη Ιωάννης Μπουρλογιάννης Τσακαλίδης στον Υφυπουργό Εξωτερικών Χάτμαν κατ' εντολή του τότε Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου προς την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εξωτερικών Κάρολο Παπούλια και Γεώργιο Αλέξανδρο Μαγκάκη. Από την άλλη,
υπάρχουν πολλά παραδείγματα, με κορυφαίο το παράδειγμα της έκδοσης του Max Merten στη Γερμανία το 1961, για τα οποία δεν μπορεί να είναι υπερήφανη η ελληνική κυβέρνηση και το ελληνικό κράτος. Ωστόσο, προσπαθώντας να πυκνώσω, γιατί πήρα ήδη τα πρώτα μηνύματα από τον συντονιστή, ωστόσο πρέπει να γίνει σαφές ότι η Ελλάδα ουδέποτε έχει παραιτηθεί των αξιώσεών της, τις οποίες μάλιστα έχει θέσει ενώπιον της Γερμανίας ή διεθνών δικαιοδοτικών οργάνων πάρα πολλές φορές, ενώ το ζήτημα συμπεριλήφθηκε στην ημερήσια διάταξη διμερών κυβερνητικών συζητήσεων. Αυτό που λένε ότι δεν μπορούμε να συζητήσουμε για το ζήτημα αυτό είναι ψέμα. Η Ελλάδα τουλάχιστον 15 φορές έχει θέσει το θέμα και ήταν στην ατζέντα των συναντήσεων, των επίσημων συναντήσεων με Ελλάδας-Γερμανίας μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 90. Την καλούμε λοιπόν την ελληνική κυβέρνηση να πιέσει τη Γερμανία να ξαναθέσει το θέμα, να συμπεριληφθεί στα προσδιεθέτηση ζητήματα όπως άλλωστε απαιτεί και η Χάγη. Όπως σας είπα προηγουμένως, η συμπεριφορά της γερμανικής κυβέρνησης τότε του Τρίτο Ράιχ εναντίον του λαού της χώρας μας, ο πόλεμος με όλα τα μέσα και η ληστεία που γινόταν εις βάρος της χώρας μας, είχε ως αποτέλεσμα να σημειώσει ο ίδιος ο Γκέμπελς στο ημερολόγιο του, αυτό αξίζει να το αναφέρω, στις 30 Ιανουαρίου του 1942 τα εξής. Έλαβα μια αξιοθρήνητη αναφορά για την κατάσταση στην Ελλάδα. Εκεί η πείνα έχει καταστεί ενδυμική νόσος. Στους δρόμους της Αθήνας οι άνθρωποι πεθαίνουν κατά χιλιάδες από εξάρτηση. Κι όμως εκείνη την περίοδο, στην κορύφωση του λοιμού, το Μάρτιο του 1942, διάλεξαν οι Γερμανοί την ώρα για να μας πάρουν το κατοχικό δάνειο. Στη συνέχεια, το Τρίτο Ράιχ πέρασε από την τρομοκρατία της πείνας στην τρομοκρατία των ολοκαυτωμάτων, με το δόγμα της συλλογικής ευθύνης και τη λογική των μαζικών αντιπίνων να κυριαρχούν. Ιδιαίτερη σημασία έχει η επιχείρηση προπαγάνδας και αποπροσανατολισμού κατά την εκτέλεση των σφαγών. Από ανακοινώσεις που προσπαθούσαν να δικαιολογήσουν τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, ρίχνοντας το βάρος στους αντάρτες ή αλλού, έως την ανενδίαστη προσπάθεια που έκαναν να τα εμφανίσουν ως αναπότρεπτα γεγονότα στο πλαίσιο πολεμικών επιχειρήσεων, χρησιμοποιώντας προκατασκευασμένες και ψεύτικες αναφορές, όπως ο Αργύρης Φουντούρης, ο ηρωικός επιζήσας του Διστρόμου, έχει τεκμηριώσει. Θα κινηθώ λίγο εκτός χειρογράφου για να μπορέσω να ολοκληρώσω πιο γρήγορα. Όλα αυτά τα χρόνια υπάρχουν κάποιοι δημοφιλείς μύθοι, κάποιοι μύθοι που συστηματικά η γερμανική κυβέρνηση καλλιεργεί για να μας αποπροσανατολίζει. Πρώτος μύθος. Το ζήτημα των αποζημιώσεων έχει κλείσει με υπογραφή Καραμανλή το 60 και την καταβολή 115 εκατομμύριων μάρκων. Δεύτερος μύθος. Σας οφείλουμε ελάχιστα, αλλά ακόμα και αυτά σας τα έχουμε δώσει στο πολλαπλάσιο, καθώς καταβάλουμε συνδρομή στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ και παίρνετε πολλά χρήματα από αυτό. Τρίτος μύθος. 70 χρόνια μετά την κατοχή, οι όποιες αξιώσεις της Ελλάδας έχουν πλέον παραγραφεί. Τέταρτος μύθος. Η Χάγη έκλεισε οριστικά το ζήτημα των αποζημιώσεων. Και μύθος πέμπτος. Τώρα, εν μέσω της κρίσης, θυμηθήκατε τις γερμανικές οφειλές. Οι απαντήσεις είναι πολύ ξεκάθαρες. Ουδέποτε Έλληνας πρωθυπουργός έχει υπογράψει παραίτηση της χώρας μας από τη διεκδίκηση των αξιώσεών μας. Πράγματι, η περίπτωση Μέρτεν που δόθηκε από την Ελλάδα στη Γερμανία, που εκδόθηκε ως σφαγέας των Εβραίων της Θεσσαλονίκης, αποτελεί στίγμα για την τότε ελληνική κυβέρνηση και τη σύγχρονη πολιτική ιστορία του τόπου. Ωστόσο, ο πρέσβης μας, Θωμάς Υψηλάδης στη Βόνη, έγραψε συγκλονιστικά προς τον Υφυπουργό Εξωτερικών της Γερμανίας τα εξής: «Επιφυλάσσεται η Ελλάδα εντούτοις, όπως προβάλλει νέες απαιτήσεις, έτοιμες προέρχονται εξ εθνικοσοσιαλιστικών μέτρων διώξεως κατά τη διάρκεια του πολέμου και της κατοχής». Δηλαδή, λέει, είπε σαφώς ότι συνεχίζουμε να διεκδικούμε. Αυτό το δέχονται οι Γερμανοί και γραπτός σε απαντητική ρηματική διακοίνωση που μας έστειλαν στις 31 Μαρτίου του 1967, λίγες μέρες πριν τη δικτατορία, που έλεγαν ότι ουδέποτε υποθέσαμε ότι
η Ελλάδα έχει παρατηθεί των αξιώσεών της. Τώρα, σε σχέση με αυτά που λένε ότι πήραμε κοινοτικές συνδρομές, μα στο ΝΑΤΟ καταρχάς υπάρχουν και χώρες που δεν είχαν θύματα και πήραν και αυτοί κάποια βοήθεια στο πλαίσιο της αμυντικής αυτής συμμαχίας, αλλά και οι πόροι που έρχονται στην Ελλάδα στο πλαίσιο των κοινοτικών προγραμμάτων, των ΕΣΠΑ και αλλού, δεν έρχονται χρηματοδότηση από μεμονωμένες χώρες, είναι κοινοτική χρηματοδότηση για την οποία όλες οι χώρες συμβάλλουν. Και η Ελλάδα συμβάλλει και η Γερμανία παίρνει χρήματα από αυτό. Απλώς παίρνουν ανάλογα με το επίπεδο ανάπτυξής τους. Από εκεί και πέρα, κατά πόσο το θέμα έχει κλείσει και αν έχει παραγραφεί, η ίδια η Χάγη το 2011 στην απόφασή της είπε τα εξής συγκλονιστικά. Ότι το θέμα υφίσταται, δεν παραγράφεται και αποτελεί ζήτημα που πρέπει να διευθετηθεί με διμερείς διαπραγματεύσεις μεταξύ των κρατών. Η Χάγη λοιπόν, το ανώτατο διεθνές δικαστήριο, δείχνει τον δρόμο. Τώρα, πώς εμείς μπορούμε να μην διεκδικήσουμε τις αποζημιώσεις και τις επανορθώσεις, όταν η Ιταλία και η Βουλγαρία, που μαζί με τη Γερμανία ακολούθησαν τη Γερμανία και κατέλαβαν την Ελλάδα, έχουν πληρώσει αυτά τα οποία είχαμε ζητήσει, είχαμε συμφωνήσει, είναι δυνατόν η Γερμανία, ο βασικός προτέτειος της κατοχής και του ολέθρου, να αυτοεξαιρείται? Πώς μπορούμε να δεχόμαστε ότι 70 χρόνια μετά τα ολοκαυτώματα ουδέποτε η Γερμανία έχει επίσημα ζητήσει συγγνώμη με ρητό, απερίφραστο τρόπο, χωρίς προσχήματα και λεκτικά παιχνίδια? Οφείλει λοιπόν να το κάνει και να το κάνει υπό τη μορφή της έμπρακτης μεταμέλειας, καταβάλλοντας αποζημιώσεις, επανορθώσεις, επιστρέφοντάς μας στο δάνειο και τους αρχαιολογικούς θησαυρούς. Πηγαίνοντας προς το τέλος, κάποιοι υποκριτικά, ανέντιμα και υστερόβουλα μας ρωτούν: μπορείτε να αποτιμήσετε σε χρήματα την αξία της ανθρώπινης ζωής? Ή επίσης ρωτούν: μήπως θέλετε άραγε να καταστρέψετε την γερμανική οικονομία και να γίνετε πλούσιοι εις βάρος της χώρας μας και προσχηματικά επικαλείστε τα θύματα? Κάποιοι άλλοι, εξίσου κακοπροαίρετα, δίθεν απορούν. Γιατί τώρα, γιατί δεν προσπαθούσατε νωρίτερα? Και εμείς απαντούμε: φυσικά και δεν μπορεί οποιαδήποτε αποζημίωση να αναπληρώσει τις ανθρώπινες απώλειες. Αλλά αυτό δεν ακυρώνει τις δίκαιες αξιώσεις των οικογενειών των θυμάτων που επιζητούν έμπρακτη μεταμέλεια του γερμανικού κράτους και δικαίωση. Δείξαμε τεράστια υπομονή και δώσαμε το χρονικό περιθώριο και την ευκαιρία στο γερμανικό λαό να αναστηλώσει τη χώρα του. Τώρα, μετά την επανένωση των δύο Γερμανιών, εξέλιπε και το τελευταίο επιχείρημα και έχουμε νόμιμες αξιώσεις από το φυσικό διάδοχο του Τρίτου Ράιχ, την Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας. Και φυσικά δεν προσδοκούμε να πλουτίσουμε από αυτές, απλώς θα είναι μια ελάχιστη, εύλογη και δίκαιη ικανοποίηση, κυρίως για τις οικογένειες των θυμάτων, για τον πόνο και την καταστροφή που προκάλεσαν τα γερμανικά στρατεύματα. Κυρίες και κύριοι, σήμερα διανύουμε μια κρίσιμη περίοδο για το ζήτημα. Μετά από πολλά χρόνια, αν θέλετε, αποτυχημένων προσπαθειών, φαίνεται ότι το θέμα έχει αναζωπηρωθεί. Αυτή τη στιγμή η ελληνική κυβέρνηση έχει στα χέρια της το πόρισμα ειδικής επιτροπής στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους, που τεκμηριώνει τις οφειλές της Γερμανίας προς την Ελλάδα. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση, καλούμε τα πολιτικά κόμματα, καλούμε τη Βουλή να οργανώσουν και να συντονίσουν τις προσπάθειές τους, ούτως ώστε αυτό το ζήτημα να τεθεί τάχιστα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τη Γερμανία. Είναι κάτι το οποίο, αν παραμείνει ως έχει, θα σκιάζει τις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών και αυτό το οποίο είδα πάρα πολύ ωραία στις μπλούζες των παιδιών που με χαροποίησε ιδιαίτερα, είναι το μήνυμά μας. Το μήνυμά μας είναι διεκδίκηση και όχι εκδίκηση. Εμείς δεν τα βάζουμε με το γερμανικό λαό. Εμείς θέλουμε αποζημίωση και επανόρθωση για να αποδοθεί δικαιοσύνη. Και αν είναι κάποιοι που λένε ότι με τα χρήματα αυτά θα καταστραφεί η γερμανική οικονομία, τους παραπέμπω στην πρόσφατη συμφωνία που έκλεισαν οι Εβραίοι με τον κύριο Σόιμπλε, που θα έρθει σε λίγες μέρες στην Ελλάδα, με την οποία πέραν όσων έχουν ήδη εισπράξει οι επιζήσαντες Εβραίοι του Ολοκαυτώματος,
θα πάρουν άλλα 772 εκατομμύρια ευρώ για να έχουν ιατρική φροντίδα και θα πάρουν και 300 ευρώ μηνιαία σύνταξη ισοβίως για να μπορέσουν να ζήσουν με δικαιοσύνη και αξιοπρέπεια, όπως έγραψε στην ανακοίνωσή του το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών. Αλήθεια, οι Έλληνες, τα θύματα της ναζιστικής τριωδίας και οι οικογένειές τους δεν δικαιούνται δικαιοσύνης και αξιοπρέπειας. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, τα όσα ενδιαφέροντα ακούστηκαν από τον κύριο Πρακατσούλα και τον κύριο Σιγελάκη και από τους άλλους ομιλητές, απλώς προστίθενται στο φάκελο των μαρτυρικών χωριών, αλλά και εκείνων των διεκδικήσεων των γερμανικών φυλών, γιατί είναι αδιάστατα στοιχεία τα οποία καταμαρτυρούν το δίκαιο του ελληνικό. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι πέραν των ανθρωπίνων ζώων που έχουν αδίκως αφαιρεθεί, από κόλληση χωριά αρπάχθηκαν πολύτιμοι θησαυροί, χιμήλια, ανεκτήμητες αγιογραφίες, αρχεία και πολλά άλλα. Και ενώ όλη η Ευρώπη αναγνωρίζει το μαρτυρικό Λίντετσε της Τσεχίας, τα πολλά Λίντετσε της Ελλάδος δυστυχώς δεν τα γνωρίζει κανείς. Και ανάμεσα τους είναι και αυτά του Ζαγορείου. Και οφείλουμε να οργανώνουμε αυτές τις εκδηλώσεις μνήμης για να τιμούμε τους νεκρούς, για να τιμούμε τους πολιτιστικούς μας θησαυρούς ως μνημοσύνη, τους οποίους δεν θα πρέπει ποτέ να ξεχάσουμε, αλλά και κυρίως για να συνεχίσουμε τη διεκδίκηση των όσων μας οφείλονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.